Καλημέρα Πέτρο. Δεν είμαι σίγουρος ότι είχατε όλοι το password για την κλήση. Sorry, δεν είμαι στο PC. Δεν ξέρω αν είχατε αν ανέβασε ο Χατζηκοκολάκης αν ανέβασε το password για το call, αυτό δεν ξέρω. Ναι, το έγινε βάση, αλλά δεν το Α, χρειάστηκε. ωραία, εντάξει. Είναι στο link μου. Εντάξει, δεν ξέρω, ξεκινάτε και τέταρτο ή ξεκινάτε ακριβώς? Ναι, τα μαθήματα και τέταρτα ξεκινάμε. Α, οκ, εντάξει, να περιμένουμε μέχρι τις και τέταρτο. Έγινε. Εντάξει, ας περιμένουμε λοιπόν άλλα 8 λεπτά. Okay.
Okay, ας ξεκινήσουμε. Καλησπέρα σε όλους. Αν θέλετε μπορείτε να βάλετε και κάμερες, να βλέπω τις εκφράσεις σας όταν δεν καταλαβαίνετε κάτι ή αν έχετε απορίες και για να είναι πιο ανθρώπινο. Ωραία. Καλημέρα από την Καλιφόρνια. Είμαι ο Διονύσης. Θα μιλήσουμε σήμερα για smart contracts. Ας μοιραστώ την οθόνη μου. Εδώ καλά είμαστε. Βλέπετε όλοι? Ναι. Ωραία. Ναι. Σας μίλησε ο Δημήτρης πρόσφατα για το Ethereum και τα βασικά πράγματα γύρω από blockchains. Ήθελα αρχικά να ρωτήσω αν υπάρχουν απορίες γύρω από αυτό, αν κάτι δεν είναι κατανοητό και μπορούμε να το ξαναπεράσουμε. Νομίζω τα περάσετε λίγο γρήγορα κάποια πράγματα. Οπότε μπορούμε να ξαναγυρίσουμε πίσω να δούμε αν υπάρχουν απορίες. Οπότε θα πρέπει με τον Δημήτρη να είχατε πει για το τι είναι το Ethereum, τι είναι το transaction, accounts, personal accounts, τα contracts, gas, nonces, πώς γίνονται οι συναλλαγές ανάμεσα σε personal accounts και contract accounts. Θα πρέπει να είδατε λίγο τη δομή που οργανώνονται τα transactions και το state μέσα στα block headers του Ethereum, χρησιμοποιώντας αυθεντικοποιημένες δομές δεδομένων, Merkle 3. Και μετά θα είδατε λίγα πράγματα γύρω από το Solidity. Πολύ λίγα βασικά πράγματα, μάλλον. Δεν ξέρω αν είδατε καθόλου Solidity. Είδαμε λιγάκι. Ωραία, ίσως τους βασικούς τελεστές και γραμματικές. Ωραία. Εντάξει, οπότε σήμερα θα πούμε, λοιπόν, εφόσον είδατε τα βασικά στο Solidity, ας ανοίξω και τις διαφάνειες. Νομίζω ότι έχω, για να δούμε. Νομίζω ότι έχω και κάποιες ακόμα διαφάνειες για Solidity. Αυτό εδώ. Οπότε θα πρέπει να έχετε δει πώς γράφουμε ένα βασικό contract, τη σύνταξη με τους constructors, πώς μοιάζει, ας πούμε, αυτό σαν JavaScript πάνω κάτω, κάποιους βασικούς τύπους. Και μετά για το visibility, πού αποθηκεύονται τα πράγματα στη μνήμη, το fallback function και κάποιοι τρόποι να στείλω Ether από ένα contract σε ένα άλλο ή από ένα contract σε ένα personal account. Αυτά θα πρέπει να είχατε δει. Δεν ξέρω αν χάνω κάτι. Αυτά τα είχαμε δει. Τώρα, αν είχαμε δει κάτι παραπάνω, δεν το θυμάμαι, αλλά νομίζω πως ναι, όχι. Ναι, από ό,τι μου είπε ο Δημήτρης πριν να τέλειωσε εδώ πέρα, στην αλληλεπίδραση με άλλα contracts. Ωραία, έχετε κάποια απορία που θέλετε να συζητήσουμε σε σχέση με όλα αυτά, πριν πάμε σε κάτι καινούριο? Okay, εντάξει, οπότε ας πάμε να μιλήσουμε λίγο για κάποια πιο προχωρημένα πράγματα γύρω από το Solidity. Ο σκοπός της σημερινής διάλεξης είναι να μελετήσουμε λίγο το πώς το Solidity υλοποιεί κάποια από αυτά τα πράγματα που συζητήσατε ήδη, πώς οργανώνει την μνήμη, την εικονική μνήμη μέσα στο Virtual Machine, στο οποίο τρέχει το κώδικα, και να μελετήσουμε κάποιες συνηθισμένες επιθέσεις τις οποίες επιδέχονται συμβόλαια γραμμένα σε Solidity, είτε από τη φύση της αλυσίδας της ίδιας, είτε λόγω της γλώσσας, λόγω του ότι η γλώσσα έχει κάποιους περιορισμούς. Ωραία, οπότε αυτό θα είναι ο στόχος της σημερινής διάλεξης. Και κλείνοντας, θα δούμε και κάποιες από τις πρακτικές που συνηθίζονται, ώστε να αποφεύγουμε κάποιες από αυτές τις επιθέσεις και να γράφουμε καθαρό κώδικα ο οποίος δεν επιδέχεται τέτοιες επιθέσεις. Αυτός είναι ο στόχος της σημερινής διάλεξης. Και αυτό που θα κάνουμε είναι θα βάλουμε και μια άσκηση γύρω από τα
από τα smart contracts, στην οποία θα πρέπει να πιθανότατα αυτό που θα διαλέξουμε είναι να σας δώσουμε κάποιο smart contract στο οποίο θα πρέπει να γράψετε κάποιον extra κώδικα για να δημιουργήσετε μία επίθεση και να γράψετε βασικά ένα δικό σας smart contract το οποίο θα επιτεθεί σε ένα υπάρχον. Νομίζω κάπως έτσι θα μοιάζει η άσκηση. Κάπου πριν το Πάσχα θα τη βγάλουμε, νομίζω. Ωραία. Περισσότερα θα σας στείλουμε μέσω email. Ωραία. Πώς μοιάζει λοιπόν η μνήμη του Ethereum? Το Ethereum προσποιείται ότι υπάρχουν 2 στην 256 κελιά. Το 256 είναι η παράμετρος ασφάλισης του Ethereum, το K, άμα το λέτε έτσι. Είναι το πλήθος των bits που βγάζει η συνάρτηση κατακαιρματισμού μας, το SHA-256. Και όπως καταλαβαίνετε, γι' αυτό το λόγο, οι διευθύνσεις μνήμης μέσα στο Ethereum δίνονται από 256 bits. Οπότε το πλήθος των διαφορών κελιών που υπάρχουν είναι 2 στη 256, οι διευθύνσεις είναι 256 bits η κάθε μία. Αυτό είναι ένα μεγάλο κομμάτι μνήμης, είναι εκθετικό. Δεν μπορεί λοιπόν να αντικατοπτρίζεται στη φυσική μνήμη του υπολογιστή μας. Οπότε είναι κάτι το οποίο είναι στη φαντασία μας. Μπορούμε να γράψουμε και να διαβάσουμε από οποιοδήποτε σημείο του, αλλά δεν υπάρχει όλο αποθηκευμένο στη μνήμη με φυσικό τρόπο. Ο λόγος είναι ότι επειδή τα προγράμματα που τρέχουμε είναι πολυονημικά, το πλήθος των κελιών της μνήμης τα οποία θα αγγίξουν είναι πολυονημικά και άρα είναι ένα εκθετικά μικρό μέρος της συνολικής μνήμης. Ή διαφορετικά, άμα η συνολική μνήμη είναι εκθετική, το πλήθος των κελιών που θα αγγίξουμε είναι πολυονημικό. Οπότε χρησιμοποιούνται sparse δομές δεδομένων για να τα απαραστήσουμε αυτά. Παρ' όλα αυτά, τουλάχιστον στο επίπεδο της σκέψης, θα το σκεφτόμαστε ως μια τέτοια δομή που ξεκινάει από το 0 και φτάνει στη διεύθυνση 2 στη 256-1. Κάθε μία από αυτές, κάθε ένα από αυτά τα κελιά, χωράει 32 bytes. Οπότε εδώ υπάρχει μία ομοιογένεια στο μέγεθος της λέξης, στο πώς είναι οργανωμένη η μνήμη μας. Και οι διευθύνσεις και τα περιεχόμενά τους δίνονται από 32 bytes. Δηλαδή και τα κλειδιά και οι τιμές είναι το ίδιο. Ωραία, οπότε σε αυτή την εικονική μηχανή η λέξη μας είναι 32 bytes. Και ο λόγος, όπως άφησα να εννοηθεί πριν λίγο, είναι ακριβώς επειδή χρησιμοποιείται η συνάρτηση SHA-256. Βασικά νομίζω στο Ethereum χρησιμοποιούν την SHA-3, αλλά δεν έχει πάρα πολύ σημασία ποια είναι η ακριβής συνάρτηση. Για μας υπάρχει μια συνάρτηση κατακαιρματισμού, την καλούμε και μας δίνει κάποια έξοδο η οποία είναι 256 bytes. 256 bits. Ο λόγος που υπάρχει αυτή η αντιστοιχία ανάμεσα στο πεδίο τιμών της συνάρτησης κατακαιρματισμού και του μέγεθους της λέξης μας είναι ότι η τιμή της συνάρτησης κατακαιρματισμού χρησιμοποιείται ακριβώς για να διευθυνσιοδοτήσουμε διευθύνσεις μέσα στη μνήμη μας. Δηλαδή, οι διευθύνσεις δεν θα τις βάζουμε με το χέρι, αλλά θα αφήνουμε τον Solidity Compiler να χρησιμοποιεί την συνάρτηση κατακαιρματισμού, την Ketchak, για να μας δίνει τις διευθύνσεις. Ναι, το SHA-256, συγγνώμη, είναι στο Bitcoin. Το Ethereum χρησιμοποιεί το Ketchak. Ωραία. Και ταυτόχρονα, το ότι μας δίνονται εδώ η δυνατότητα να αποθηκεύουμε τιμές που είναι 32 bytes σημαίνει ότι σε κάθε ένα από τα κελιά μπορούμε να αποθηκεύσουμε μία από τις τιμές της συνάρτησης κατακαιρματισμού. Ωραία. Κατανοητό αυτό, νομίζω. Ωραία. Για να δούμε λοιπόν πώς αποθηκεύονται κάποιες από τις δομές δεδομένων που μας δίνει το Solidity. Όπως θα είδατε, το Solidity δεν είναι και μια πάρα πολύ πλούσια γλώσσα. Μας δίνει πολύ περιορισμένες δυνατότητες. Οι δομές δεδομένων που έχουμε, οι οποίες είναι υποστηρίζονται από τη γλώσσα, είναι το contract που περιέχει
κάποια μέλη. Είναι το struct, έχουμε κάποια arrays. Αυτά πάνω κάτω, δεν είναι και πάρα πολλά πράγματα. Εντάξει. Οπότε ας δούμε πόσο αποθηκεύονται αυτά στη μνήμη. Αρχικά, όταν φτιάχνω ένα contract, εντάξει, το contract είναι μια κλάση, αλλά όταν θα το κάνω deploy στο αληθινό Ethereum δίκτυο, αυτό που θα γίνει είναι, θα φτιάξω ένα στιγμιότυπο του και αυτό το στιγμιότυπο θα το κάνω deploy σε μια διεύθυνση. Και σε αυτή τη διεύθυνση θα υπάρχει μια τιμή για κάθε μία από τις μεταβλητές που έχει το contract. Θέλω να πω ότι αν φτιάξω δύο στιγμιότυπα του ίδιου contract, αυτό θα έχει ξέχωρη μνήμη και οι τιμές των state variables εδώ πέρα θα είναι διαφορετικές. Ας το μεγαλώσω αυτό κιόλας. Ωραία. Εδώ έχουμε ένα παράδειγμα με ένα συμβόλαιο που έχει μεταβλητές χ και ψ. Αυτές θα αποθηκευτούν στις διευθύνσεις μνήμης του συγκεκριμένου συμβολέου. Για κάθε συμβόλαιο στο οποίο φτιάχνω ένα στιγμιότυπο, έχω ένα νέο σύμπαν από διευθύνσεις από το 0 μέχρι το 2 στη 256-1. Οπότε αυτές όλες οι διευθύνσεις είναι εντελώς ξέχωρες. Κάθε συμβόλαιο που φτιάχνω έχει το δικό του χώρο. Αν δηλαδή δύο συμβόλαια έχουν δύο μεταβλητές που υποτίθεται θα μπουν στην ίδια θέση μνήμης, δεν αλληλεπιδρούν μεταξύ τους. Ωραία. Τώρα πώς μπαίνουν αυτά στη μνήμη. Βασικά μπαίνουν με τη σειρά. Δηλαδή ό,τι έχω γράψει εδώ πέρα, το έχω γράψει πρώτο το χ και μετά το ψ. Το χ μπαίνει πρώτο και το ψ μπαίνει δεύτερο. Μπαίνουν με την ίδια σειρά που εμφανίζονται μέσα στη κλάση μου κατά κάποιο τρόπο. Αν έχετε δει άλλους μεταγλωτιστές, ξέρω εγώ, C++, μοιάζει πάρα πολύ με ένα παραδοσιακό μεταγλωτιστή σε αυτό, ότι το χώρο που έχει διαθέσιμο αρχίζει και το γεμίζει από κάποια συγκεκριμένη θέση. Εδώ η συγκεκριμένη θέση είναι η 0. Οπότε η πρώτη μεταβλητή μπαίνει στη θέση 0, η δεύτερη μεταβλητή μπαίνει στη θέση 1 και ούτω καθεξής, πιάνοντας τον αντίστοιχο χώρο που της αντιστοιχεί. Δηλαδή εδώ το U είναι 256, επειδή το μέγεθός του είναι μία λέξη, είναι 32 bytes, θα πιάσει την πρώτη διεύθυνση, επειδή κάθε διεύθυνση χωράει 32 bytes. Η δεύτερη μεταβλητή, η ψ, επειδή είναι ένας πίνακας με δύο στοιχεία, στατικός, και είναι τύπου U256, το U256 είναι μία λέξη, οπότε αυτός ο πίνακας θα χρειαστεί δύο λέξεις, και άρα εδώ η μεταβλητή ψ θα πιάσει τις θέσεις 1 και 2. Το πρώτο στοιχείο της θα μπει στη θέση 1 και το δεύτερο στοιχείο της θα μπει στη θέση 2. Ωραία. Τώρα, όταν έχω struct, καλά, η δήλωση του ότι υπάρχει ένα struct δεν μας πειράζει στη μνήμη. Αυτό που μας πειράζει είναι όταν δηλώνω μία μεταβλητή που είναι τύπου ενός struct. Εντάξει, και αυτό που γίνεται βασικά είναι το μέγεθος ενός struct αντιστοιχεί στα περιεχόμενά του και δεσμεύεται όλος αυτός ο χώρος και πάλι τα πράγματα μπαίνουν με την σειρά. Εδώ έχω τρεις μεταβλητές, χ, ψ, ζ. Η χ, ψ μπαίνουν όπως πριν, η ζ θα μπει αμέσως μετά τη ψ στη θέση 3 και ο χώρος που θα πιάσει η ζ είναι δύο λέξεις, γιατί είναι τύπου row και το row αποτελείται από δύο πεδία, το id και το value. Το id είναι uin256 μία λέξη και το value αντίστοιχα άλλη μία λέξη. Οπότε πάλι θα μπουν με τη σειρά. Εντάξει. Οπότε αρκετά απλός τρόπος να οργανωθούν τα πράγματα όσον αφορά το contract και τα απλά structs. Πάμε τώρα να δούμε λίγο πιο περίπλοκες δομές. Αρχικά, οι πίνακες οι οποίοι είναι δυναμικού μεγέθους. Όταν έχω ένα πίνακα δυναμικού μεγέθους, εδώ είναι το χ που είναι τύπου uint256 πίνακας δυναμικού μεγέθους, δεν μπορεί ο compiler να δεσμεύσει από πριν, δεν μπορεί να γνωρίζει πόσο χώρο θα χρειαστούμε για αυτό το χ, γιατί μπορεί να αυξομειώνεται. Με αποτέλεσμα να μην μπορεί να πει ότι θα πιάσει τις θέσεις 0, 1, 2. Εντάξει. Οπότε αυτό που θα κάνει είναι θα χρησιμοποιήσει την catch-up συνάρτηση για να κάνει κάτι λίγο πιο περίπλοκο. Αυτό που θα κάνει είναι το εξής. Θα δεσμεύσει τη θέση που θα έπαιρνε το χ αρχικά, αν δεν ήταν πίνακας. Κατά κάποιο τρόπο αποθηκεύει εδώ ένα δείκτη. Κάπως μοιάζει με δείκτη αυτό το πράγμα. Αν το χ δεν ήταν πίνακας και είχε μέγεθος μία λέξη, θα έμπαινε στη θέση 0.
Οπότε εκεί θα πάμε να βάλουμε τα μεταδεδομένα για το πίνακα χ. Αυτά τα μεταδεδομένα τι θα είναι? Θα είναι το μέγεθος του χ μόνο. Μόνο αυτό. Οπότε αυτό είναι σε εισαγωγικά ο δείκτης μας. Δεν μας λέει κάτι πέρα από το μέγεθος. Και για να βρούμε τα περιεχόμενα, πάμε και κάνουμε αυτή την έμεση διευθυνσιοδότηση, στην οποία κατακαιρματίζουμε τη διεύθυνση στην οποία βρίσκεται, στην οποία βρίσκονται αποθηκευμένα τα μεταδεδομένα του Χ, και σε αυτή την νέα διεύθυνση που θα προκύψει γράφουμε τα περιεχόμενα του πίνακα Χ. Οπότε στη συγκεκριμένη περίπτωση, επειδή το Χ είναι αποθηκευμένο, τα μεταδεδομένα του είναι αποθηκευμένα στη θέση 0, αυτό που κάνουμε είναι, κάνουμε hash το 0, κυριολεκτικά παίρνω το ketchup 256 της τιμής 0, και αυτό με πάει σε μια άλλη διεύθυνση. Αυτή είναι εδώ πέρα, λίγο πιο χαμηλά. Εκεί πέρα αποθηκεύω την τιμή χ στη θέση 0 και μετά σε συνεχείς θέσεις μνήμης αποθηκεύω όλες τις άλλες τιμές του χ. χ1, χ2 κτλ. Οπότε είμαι σε ένα άλλο πεδίο της μνήμης που ξεκινάει από το ketchup του μηδενός και έχει μια συνεχόμενη περιοχή στη μνήμη που αποθηκεύονται όλες οι τιμές του χ. Αν μετά έχω και ένα δεύτερο πίνακα, τον ψ για παράδειγμα, αυτός θα έμπαινε τώρα στη θέση 1, θα έμπαινε το ψ.length και μετά τα στοιχεία του ψ θα έμπαιναν στις θέσεις ketchup του 1, ketchup του 1 συν 1, ketchup του 1 συν 2 και ούτω καθεξής. Αυτό μας επιτρέπει να αυξομειώνουμε το μέγεθος του χ ή του ψ, γιατί μπορούμε να διαγράψουμε τα στοιχεία τα οποία αφαιρούνται και να προσθέσουμε νέα στοιχεία. Θέλω κάποιος να μου πει αν έχετε κάποια ιδέα για ποιο λόγο αυτό δεν δημιουργεί προβλήματα επικάλυψης. Δηλαδή, εδώ πέρα, αν είχα, ξέρω εγώ, το χ και το ψ, δύο διαφορετικούς πίνακες, πώς θα είμαι σίγουρος ότι, ξέρω εγώ, το πέμπτο στοιχείο του χ δεν θα πέσει πάνω στο πρώτο στοιχείο του ψ. Θα πω. Ναι, όποιος θέλει. Υποθέτω λόγω του τεράστιου εύρους διευθύνσεων και δεδομένου ότι βγάζει σε εισαγωγικά τυχαίες τιμές ο Κέτσακ. Μπράβο, ακριβώς. Ναι, ακριβώς. Θέλουμε και τα δύο αυτά πράγματα. Ναι, από τη μία θέλουμε το πεδίο τιμών να είναι εκθετικό και από την άλλη θέλουμε και έτσι να είναι μια συνάρτηση που συμπεριφέρεται σαν τυχαίο μαντίο. Ακριβώς αυτό μας δίνει αυτή την ιδιότητα. Σωστά. Και βέβαια το ότι έχω πολυνομικό πλήθος μεταβλητών, έτσι. Οπότε, αν ένα πολυνομικό πλήθος φορών κάνω μια τυχαία δειγματοληψία μέσα στο πεδίο τιμών μου και για κάθε δειγματοληψία πάρω ένα εύρος το οποίο είναι πολυνομικού μεγέθους, αυτά δεν θα έχουν καλύψεις μεταξύ τους, πέρα από αμελητέα πιθανότητα. Εντάξει, αυτό το επιχείρημα, πολύ ωραία. Οπότε στηρίζεται εδώ πέρα στην τυχαιότητα του Ketchak η υλοποίηση. Ωραία. Απορίες γύρω από αυτό και οι υπόλοιποι? Να ρωτήσω κάτι εγώ. Mm-hmm. Δεν προκύπτει κανένα πρόβλημα σε αυτόν τον τρόπο αποθήκευσης. Σαν τι έχεις στο μυαλό σου? Okay, είπαμε ότι το αποθηκεύει με αυτόν τον τρόπο διότι δεν ξέρει το μέγεθος που θα πάρει μελλοντικά το χ. Mm-hmm. Αλλά αν δεν μπορεί να πάρει το επιθυμητό μέγεθος, θα πετάξει κάποιο error, φαντάζομαι. Δεν μπορεί να πάρει το επιθυμητό μέγεθος, τι σημαίνει αυτό? Το μέγεθος, τη μνήμη που χρειάζεται. Ναι, τι σημαίνει ότι δεν μπορεί? Ότι έχει δεν κάτι χωράει. Άλλο, ας πούμε. Δεν χωράει. Δεν χωράει, ναι. Δεν γίνεται δεν να μην χωράει. Δεν γίνεται να μην χωράει γιατί το μέγεθος το οποίο ζητάμε είναι πολυνομικό κάθε φορά. Okay. Γιατί ξεκινάω με ένα κενό πίνακα και λέω: OK, θέλω να το επεκτείνω, να βάλω ένα έξτρα στοιχείο. Να βάλω ένα έξτρα στοιχείο. Το πλήθος των στοιχείων που θα προσθέσω είναι πολυνομικό. Ο χώρος που έχω όμως, λόγω αυτής της διευθυνσιοδότησης που γίνεται εδώ, είναι εκθετικός. Οπότε πάντα θα υπάρχει αρκετός χώρος. OK, εντάξει. Όχι απλά θα υπάρχει αρκετός χώρος, αλλά. Ποτέ δεν θα πέσω και πάρω σε καμία άλλη μεταβλητή. Είναι τόσο απεριόριστος αυτός ο χώρος που δεν θα πέσω ποτέ να γράψω πάνω σε κάτι
σε κάποια άλλη μεταβλητή που υπάρχει μέσα στη μνήμη μου. Εντάξει. Okay, ευχαριστώ. Παρακαλώ. Απορίες άλλες. Αυτή είναι μια περίεργη διευθυνσιοδότηση. Άμα έχετε δει μεταγλωτιστές, δεν μοιάζει με τίποτα γνωστό. Οπότε οι απορίες είναι πρόσδεκτες. Ωραία, πάμε να δούμε πώς θα αποθηκεύσουμε πίνακες διδιάστατους τώρα. Ένας διδιάστατος πίνακας είναι ένας πίνακας πινάκων, οπότε ακριβώς αποθηκεύεται με τον ίδιο τρόπο, αλλά ας το κάνουμε σαν παράδειγμα για εξάσκηση. Εδώ έχω μία μεταβλητή ψ, η οποία είναι η πρώτη μεταβλητή του συμβολέου storage. Και αν δεν ήταν καθόλου πίνακας, η τιμή του είναι ένας πίνακας από πίνακες, οι οποίοι είναι τύπου Uint256, εντάξει. Οπότε για τον compiler αυτό είναι ένας απλός πίνακας, απλά ο τύπος των στοιχείων του είναι πίνακες, εντάξει. Αυτό που θα γίνει εδώ πέρα είναι η μεταβλητή ψ η ίδια, αν δεν ήταν πίνακας, ήταν μια απλή μεταβλητή και είχε μέγεθος μία λέξη, θα έπρεπε να μπει στη διεύθυνση 0. Γι' αυτό στη θέση 0 θα βάλω τα μεταδεδομένα του πίνακα ψ, που για μας είναι το μέγεθος του πίνακα ψ, ψ.length. Και τώρα τα στοιχεία του ψ, τα οποία είναι πίνακες, θα πάω και θα τα βάλω στις θέσεις που ξέραμε από πριν, όπως είδαμε και στο χ. Και συγκεκριμένα το πρώτο στοιχείο του ψ θα το βάλω στο ketchup 0. Το δεύτερο στοιχείο του ψ θα το βάλω στο ketchup 0 συν 1 και ούτω καθεξής. Σε μια συνεχόμενη περιοχή ξεκινώντας από το ketchup 0. Τα στοιχεία αυτά του ψ είναι με τη σειρά τους πίνακες, που είναι τύπου uint256. Για να τα αποθηκεύσω λοιπόν αυτά, θα ακολουθήσω την ίδια λογική και αυτό που θα κάνω λοιπόν είναι θα σκεφτώ αν αυτά τα στοιχεία δεν ήταν τύπου πίνακες, αλλά ήταν τύπου uint256 ή κάτι άλλο που παίρνει μέγεθος μία λέξη, που θα έπρεπε να μπουν στις θέσεις ketchup 0, ketchup 0 συν 1 και ούτω καθεξής, έτσι. Σε αυτά τα στοιχεία λοιπόν, σε αυτές τις θέσεις θα πάω και θα βάλω τα μεταδεδομένα του εκάστοτε από αυτούς τους πίνακες. Δηλαδή τα μεταδεδομένα του πίνακα ψ του μηδενός, θα πάω και θα τα βάλω στη θέση ketchup 0. Τα μεταδεδομένα του πίνακα ψ του 1, θα πάω να τα βάλω στη θέση ketchup του μηδενός συν 1. Ωραία, ίσως μπορώ να βάλω και ένα τέτοιο. Ωραία. Τα μεταδεδομένα είναι τα μεγέθη του εκάστοτε στοιχείου. Εντάξει, οπότε το ψ του 0 έχει ένα μέγεθος. Αυτό πάω και το βάζω σαν μεταδεδομένα στη διεύθυνση που θα έπρεπε να μπει το ψ του 0 αν είχε μέγεθος μία λέξη. Αντίστοιχα εδώ στο το ψ του 1, πάω και βάζω τα μεταδεδομένα του πίνακα ψ του 1 που είναι το μέγεθός του και το βάζω στη θέση που θα έπρεπε να μπει το ψ του 1. Και εδώ βλέπετε τώρα ότι κάθε ένας από αυτούς τους πίνακες που είναι στοιχεία του μεγάλου πίνακα μπορεί να έχουν διαφορετικό μέγεθος. Έτσι. Και τώρα για να αποθηκεύσω τα στοιχεία του ψ του 0, δηλαδή το ψ του 0,0, ψ του 0,1 και ούτω καθεξής, θα πάω και θα κάνω ketchup τη διεύθυνση στην οποία βρίσκεται, στην οποία βρίσκονται τα μεταδεδομένα του ψ του 0, που είναι αυτή εδώ. Θα κάνω δηλαδή ketchup τη διεύθυνση που βρίσκονται τα μεταδεδομένα του ψ του 0, που είναι το ketchup του 0. Άρα θα κάνω διπλό ketchup το 0 και εδώ θα αποθηκεύσω το στοιχείο 0,0, ψ 0,0. Και σε μια συνεχόμενη περιοχή θα αποθηκεύσω όλο το πίνακα ψ 0. Δηλαδή το ψ 0,0, ψ 0,1 και ούτω καθεξής. Είμαι στις διευθύνσεις, δηλαδή διπλό ketchup 0, διπλό ketchup 0 συν 1, διπλό ketchup 0 συν 2 και ούτω καθεξής. Τώρα για το πίνακα ψ 1, θα πάω στη διεύθυνση που είναι αποθηκευμένα τα μεταδεδομένα του ψ 1 και θα την κάνω ketchup, που θα συμβεί αυτό εδώ πέρα. Θα κάνω ketchup, το ketchup του 0 συν 1. Εντάξει, και εκεί θα αποθηκεύσω το πρώτο στοιχείο του ψ 1, δηλαδή το ψ 1,0. Και σε μια συνεχόμενη περιοχή, δηλαδή στις αμέσως επόμενες διευθύνσεις, θα αποθηκεύσω το ψ 1,0, ψ 1,1 και ούτω καθεξής. Εντάξει, σαφές πώς είναι δομημένο αυτό. Ναι. Είναι λίγο μπέρδεμα άμα δεν το έχετε ξαναδεί. Ωραία. Εδώ έχει γράψει ο Χρήστος. Αυτές οι διαφάνειες είναι του Χρήστου Νασίκα. Μας έχει βοηθήσει με αυτές τις διαφάνειες, τις έχει διδάξει και ο ίδιος. Εδώ μας έχει γράψει σε Solidity μια συνάρτηση που υπολογίζει σε ποια θέση μνήμης θα αποθηκευτεί ένας πίνακας μονοδιάστατος. Και τι λέει εδώ πέρα.
Σε ποια θέση βρίσκεται η μεταβλητή που μας ενδιαφέρει. Στην περίπτωση του χ που λέγαμε πριν και του ψ, αυτό ήταν το 0, γιατί έτυχε και βρισκόταν στη θέση 0, αλλά μπορεί να είναι κάπου αλλού. Μας λέει η άλλη ερώτηση που ρωτάμε είναι για ποια θέση του πίνακα ενδιαφερόμαστε. Εντάξει. Το πρώτο είναι πού βρίσκεται αποθηκευμένος ο πίνακας. Το δεύτερο είναι σε ποια θέση του πίνακα ενδιαφερόμαστε να κοιτάξουμε. Και το τρίτο είναι το μέγεθος του τύπου που είναι αυτός ο πίνακας. Το μέγεθος του τύπου που είναι αυτός ο πίνακας, μέχρι στιγμής τα παραδείγματα που έδειξα ήταν μέγεθος μιας λέξης, αλλά θα μπορούσε να είναι κάτι διαφορετικό. Άμα γυρίσουμε πίσω εδώ πέρα, στο μονοδιάστατο πίνακα, έτσι, αν εδώ αντί για uint 256 είχα κάτι το οποίο είχε μέγεθος δύο λέξεις, τότε θα άλλαζε εδώ η δομή. Δηλαδή θα χρειαζόμουν δύο θέσεις για να αποθηκεύσω το χ0, δύο θέσεις για να αποθηκεύσω το χ1 και ούτω καθεξής. Εντάξει, άρα εδώ δεν θα έπρεπε να πάω στη θέση συν 1, θα έπρεπε να πάω στη θέση συν 2 για το στοιχείο 1. Οπότε αυτό λαμβάνει εδώ υπόψη και μας λέει τι, κάνει και έτσακτο τη διεύθυνση στην οποία είναι αποθηκευμένος ο πίνακας για να πάμε εκεί που θα μπουν τα περιεχόμενα. Και μετά πρόσθεσε το ποιο είναι το στοιχείο που μας ενδιαφέρει, αλλά προεπασίασε το με το μέγεθος ώστε να έχουν χωρέσει τόσα στοιχεία προηγουμένως. Εντάξει. Άρα μας υπολογίζει τη θέση που θα μπει το index ως το στοιχείο σε ένα πίνακα που βρίσκεται στη θέση slot και έχει τύπο, τα στοιχεία του έχουν τύπο που έχει μέγεθος size. Αυτό είναι κώδικα Solidity, δεν τον τρέχει ποτέ η Solidity, γιατί ο compiler δεν είναι γραμμένο σε Solidity, είναι γραμμένο σε C, C++. Οπότε αυτή η υλοποίηση δεν είναι αυτή που τρέχει στα αλήθεια. Αλλά αν μέσα σε ένα συμβόλαιο θέλετε να βρείτε που είναι αποθηκευμένο κάτι, μπορείτε να το κάνετε έτσι. Ωραία, πάμε να δούμε για τα mappings. Σας είπα ο Δημήτρης για mappings την προηγούμενη φορά. Είναι λεξικά τα οποία σας πάνε από ένα κλειδί σε μία τιμή. Εντάξει, hashmaps είναι αυτά. Και είναι hashmaps εδώ κυριολεκτικά, hashmaps με τη συνάρτηση Ketchup. Σε ένα mapping έχουμε ένα τύπο κλειδιού και ένα τύπο τιμής. Αυτό που θα γίνει εδώ πέρα είναι, θα χρησιμοποιήσω αρχικά για τα μεταδεδομένα θα χρησιμοποιήσω την ίδια λογική. Εδώ έχω μία μεταβλητή balances. Η μεταβλητή balances, αν δεν ήταν περίπλοκος τύπος δεδομένων και ήταν μεγέθος μίας λέξης, θα έπρεπε να μπει στη θέση 0. Σε αυτή τη θέση θα πάω να βάλω τα μεταδεδομένα του mapping. Τα μεταδεδομένα του mapping είναι το κενό. Δεν βάζω τίποτα. Οπότε αυτή τη θέση την αφήνω κενή. Παρ' όλα αυτά, τη διεύθυνση στην οποία θα μπουν αυτά τα μεταδεδομένα θα την αξιοποιήσω για να διευθυνσιερωτήσω τα περιεχόμενα, τις τιμές αυτής της αντιστοίχησης. Ο τρόπος που θα το κάνω είναι το εξής. Θα πάω και θα κάνω Ketchup, το ζεύγος, που στην πρώτη θέση έχει το κλειδί και στη δεύτερη θέση έχει τη διεύθυνση των μεταδεδομένων της αντιστοίχησης. Εντάξει. Δηλαδή εδώ πάλι το balances βρίσκεται αποθηκευμένο στη θέση 0. Δεν έχει κάτι να βάλω, αλλά είναι στη θέση 0. Αυτό θα είναι το δεύτερο στοιχείο του ζεύγους μου που θα κάνω Ketchup για να βρω πού βρίσκεται το περιεχόμενο. Το πρώτο στοιχείο θα είναι το κλειδί στο οποίο θέλω να κοιτάξω. Αν αυτό το balances, η αντιστοίχηση balances έχει δύο κλειδιά, το C5 και το FA, αυτά θα μπουν σε αυτές τις θέσεις εδώ πέρα. Την hash του C5,0 και την hash του FA,0. Αντίθετα από το πίνακα, αυτές οι θέσεις μνήμης δεν θα είναι διαδοχικές. Και βασικά θα έχουν ένα χανές κενό μεταξύ τους. Ένα εκθετικό κενό μεταξύ τους. Ωραία, κατανοητό αυτό. Okay. Εδώ πέρα πάλι μας έχει ο Χρήστος ένα κώδικα σε Solidity που μας δίνει τη θέση σε ένα mapping. Μας λέει, το ρωτάμε σε ποια θέση βρίσκεται αποθηκευμένο το mapping και ποιο είναι το κλειδί που θέλουμε να πάρουμε. Κάνει και έτσι το ζεύγος και μας λέει ότι αυτή είναι η θέση μνήμης. Ωραία. Αυτά για τις διευθύνσεις.
Μπορούμε ίσως να κάνουμε... Ναι, ας κάνουμε μια ερώτηση τύπου αν είχα ένα πίνακα βασικά, επειδή το Solidity δεν τα πάει πάρα πολύ καλά με σύνθετες δομές όπως συνδυάζουμε Apex και πίνακες, ας το αφήσουμε στην άκρη αυτό προς το παρόν. Ναι, ας πάμε να ξεκινήσουμε να μιλήσουμε για security και αν έχουμε χρόνο θα το δούμε σε κάποια από τα παραδείγματα. Λοιπόν, ωραία. Πάμε να δούμε για security, να δούμε κάποια από τα attacks που υπάρχουν. Λοιπόν, ας μελετήσουμε. Παρακαλώ. Μια ερώτηση για τα mappings. Ναι. Πώς ξέρει ότι ένα key έχει τεθεί ή όχι? Α, καλή ερώτηση. Λοιπόν, αυτό δεν το είπα, έχεις δίκιο. Ευχαριστώ για την ερώτηση. Αυτό που έγινε εδώ, αυτό που γίνεται είναι το εξής. Όταν ξεκινάει ένα συμβόλαιο και εμφανίζεται, φτιάχνει ένα στιγμιότυπο του συμβολέου, αυτό που γίνεται είναι οι διευθύνσεις αυτές όλες αρχικοποιούνται με την τιμή 0. Όλες αυτές οι διευθύνσεις παίρνουν την τιμή 0. Δεν υπάρχει κάποια ιδιαίτερη τιμή, δηλαδή διαφορετική από το 0. Γεμίζω όλα αυτά τα 32 bytes κυριολεκτικά με μηδενικά. Αυτό σημαίνει ότι όταν θα αρχικοποιήσω ένα συμβόλαιο με αυτόν τον τρόπο, όλες αυτές οι μεταβλητές αρχικοποιούνται με την τιμή 0 ή τέλος πάντων την τιμή που αντιστοιχεί στον τύπο που έχει μεταβληθεί, όταν η τιμή στη μνήμη είναι η 0. Εδώ για το UINT256 το χ, ας πούμε, θα είναι κυριολεκτικά το 0. Αντίστοιχα για αυτό το πίνακα τα περιεχόμενα του θα είναι το 0. Και εδώ, ας πούμε, για αυτό το struct τα στοιχεία του θα είναι 0. Στην περίπτωση του mapping, αυτό σημαίνει ότι δεν υφίσταται η έννοια του να μην υπάρχει ένα κλειδί. Όλα τα κλειδιά υπάρχουν. Απλώς οι τιμές τους είναι 0 πριν εμείς να τα ορίσουμε. Μπορείτε να φανταστείτε ότι αυτό το hash map έχει μέσα όλα τα στοιχεία, όλα τα πιθανά στοιχεία, το εκθετικό πλήθος στοιχείων που υπάρχουν εδώ μέσα, αλλά όλα έχουν αρχικά την τιμή 0. Το πλήθος των στοιχείων που είναι μη μηδενικά θα είναι πολυονημικό. Θα είναι αυτά που θα ορίσουμε. Εντάξει. Okay. Ωραία. Οπότε δεν υπάρχει κάποιο τελεστή να ελέγξω αν κάτι εμφανίζεται μέσα σε μια τέτοια δομή. Δεν μπορώ να το τσεκάρω αυτό. Το μόνο που μπορώ να κάνω είναι να ελέγξω αν είναι 0. Και δεν μπορώ επίσης να διαγράψω ένα κλειδί από μια τέτοια δομή. Αυτό που μπορώ να κάνω είναι να την ορίσω την τιμή στο τάδε κλειδί να γίνει 0. Ωραία. Για να δούμε ένα παράδειγμα ενός συμβολέου εδώ. Έχω ένα συμβόλαιο που λέγεται Naive Bank. Ο σκοπός του συμβολέου είναι να αποθηκεύει κάποιες αποταμιεύσεις που έχουν οι χρήστες του. Για να το κάνει αυτό ορίζει ένα struct που λέγεται account και αντιπροσωπεύει έναν τραπεζικό λογαριασμό. Και αυτός ο τραπεζικός λογαριασμός έχει δύο στοιχεία. Το πρώτο είναι η διεύθυνση του ιδιοκτήτη. Το δεύτερο στοιχείο είναι τα χρήματα, πόσα χρήματα έχει. Κρατάει μέσα στο state του ένα πίνακα που λέγεται accounts μικρό, που είναι τύπο account. Εντάξει, αυτό είναι μέσα στο state. Και τώρα ορίζει δύο συναρτήσεις. Η πρώτη συνάρτηση στο κάτω μέρος είναι η open account, την οποία δεν έχουμε κάποια υλοποίηση, αλλά αυτό που μπορείτε να φανταστείτε είναι ελέγχει αν κάποιος έχει, ας πούμε, τα δικαιώματα να ανοίξει ένα account ενδεχομένως. Αλλά εδώ θέλουμε να είναι μια ανοιχτή τράπεζα, οπότε θα επιτρέψει τον καθένα να δημιουργήσει ένα account. Όποιος θέλει μπορεί να το φτιάξει. Είναι public, μπορεί να την καλέσει ο καθένας και αυτό που θα κάνει είναι θα πάει μέσα στο account και θα προσθέσει ένα καινούργιο στοιχείο για τον άνθρωπο που κάλεσε αυτή τη συνάρτηση, το msg.sender. Και μετά θα υπάρχει ίσως και κάποια επόμενη συνάρτηση που δεν εμφανίζεται εδώ πέρα, η οποία επιτρέπει να κάνει κάποιος μια κατάθεση, για παράδειγμα σε Ethereum, καλώντας μια συνάρτηση deposit που μπορεί να είναι payable και η οποία αυξάνει το balance του ιδιοκτήτη της. Αυτά μπορούμε να φανταστούμε ότι είναι όλα υλοποιημένα με ασφάλεια. Τώρα εδώ υπάρχει μια άλλη συνάρτηση, η οποία λέγεται απλά interest, η οποία υποτίθεται ότι θα πρέπει να πληρώσει κάποιο επιτόκιο στους καταθέτες της. Εντάξει. Και αυτό που μπορείτε να φανταστείτε είναι ότι υπάρχει ένας έξτρα έλεγχος ότι
αυτή η συνάρτηση καλείται το πολύ μία φορά, ας πούμε, μέσα σε κάποιο χρονικό διάστημα. Εντάξει, μπορεί να κληθεί μία φορά το χρόνο, για παράδειγμα. Εντάξει. Δεν υπάρχει εδώ αυτό υλοποιημένο, αλλά θα μπορούσε να έχει μία έξτρα γραμμή που να κάνει ένα τέτοιο έλεγχο. Εντάξει. Αν δεν υπάρχει τόσο έλεγχος, υπάρχει σίγουρα ένα πρόβλημα ασφάλειας, που είναι ότι αυτή τη συνάρτηση μπορεί να την καλέσει όποιος θέλει από τους ιδιοκτήτες και να πάρει το επιτόκιο πολλαπλές φορές μέσα στο έτος. Αλλά ας υποθέσουμε ότι υπάρχει ένας τέτοιος έλεγχος. Ας δούμε λίγο πώς δουλεύει αυτή η διαδικασία. Η ιδέα είναι ότι αυτό που θέλει να κάνει αυτό το συμβόλαιο είναι κάθε έτος να τρέξει αυτή η συνάρτηση, η απλά interest, και να αυξήσει τα αποθέματα, όχι τα αποθέματα, τα αποθέματα θα μείνουν τα ίδια, τα balances που έχει ο κάθε άνθρωπος, να τα αυξήσει κατά 5%. Αυτό θέλει να κάνει. Και θέλει αυτή η συνάρτηση να καλύπτεται κάθε χρόνο. Τα συμβόλαια όμως δεν έχουν τη δυνατότητα να πούνε ότι αυτή τη συνάρτηση θέλω να την καλέσω αυτόματα κάθε χρόνο. Αυτό που μπορούν να κάνουν είναι να δημιουργήσουν μια συνάρτηση, να την αφήσουν ανοιχτή να κληθεί από τον οποιονδήποτε και να ελπίσουν ότι ο κόσμος θα την καλέσει, διότι υπάρχει κάποιο κίνητρο. Να ξέρω συγκεκριμένα, το κίνητρο είναι αν είμαι ένας από τους καταθέτες, θέλω να πάρω το 5%, οπότε θα πάω εγώ να καλέσω αυτή τη συνάρτηση. Μία τέτοια εξάρτηση από οικονομικούς τέτοιους παράγοντες, από κίνητρα τέτοια, λέγεται κρυπτοοικονομικό επιχείρημα. Ο λόγος δηλαδή εδώ που θα κληθεί αυτή η συνάρτηση κάθε χρόνο είναι κρυπτοοικονομικός, διότι υπάρχει κάποιος καταθέτης ο οποίος θα την καλέσει επειδή έχει κίνητρο να την καλέσει. Αν όλοι οι καταθέτες δεν έχουν κίνητρο, δεν μας νοιάζει να κληθεί, ας μην κληθεί ποτέ. Αν οι καταθέτες είναι κενοί, δεν θα την καλέσει κανείς, αλλά δεν επηρεάζει τίποτα. Εντάξει, οπότε ένα τέτοιο επιχείρημα που το δομούμε με τέτοιου είδους κίνητρα λέγεται κρυπτοοικονομικό επιχείρημα. Πολύ μέρος της Solidity στηρίζεται σε τέτοια πράγματα, γιατί δεν μπορεί να κάνει schedule να κληθούν κάποιες συναρτήσεις αργότερα. Ναι, δεν γίνεται αυτό. Οπότε στηρίζεται στους χρήστες το να ξεκινήσουν πράγματα με βάση το συμφέρον τους. Ωραία, τώρα εδώ πέρα ο κώδικας τι λέει, διασχίζει όλα τα accounts, ένα-ένα, και για κάθε ένα ενημερώνω το balance. Και ο τρόπος που το κάνω είναι πολλαπλασιάζουμε το 105% και αυτό μου αυξάνει το balance και τελείωσα. Εντάξει. Okay. Βλέπετε κάποιο πρόβλημα με αυτό εδώ? Να ρωτήσω κάτι εγώ σε ναι. αυτό πάνω. Ο σκοπός αυτής της συνάρτησης είναι να την καλούν οι ιδιοκτήτες των accounts, ας πούμε. Ναι, θα την καλέσει ένας από τους ιδιοκτήτες, σαν εκπρόσωπος, όποιος προλάβει, δεν μας ενδιαφέρει, και θα αυξήσει το balance όλων. Και okay, δεν γίνεται κάποιος έλεγχος, νομίζω, πάντως γι' αυτό. Έλεγχος για ποιο πράγμα? Για το ποιος θα καλέσει. Α, ναι, μπορεί να την καλέσει κάποιος μη ιδιοκτήτης. Δεν μας πειράζει αυτό. Βέβαια, αυτό είναι λίγο απίθανο να συμβεί, διότι ο μη ιδιοκτήτης δεν έχει κίνητρο να την καλέσει. Έχει αντικίνητρο, γιατί η κλίση κοστίζει σε γκάς, έτσι. Σωστά, ναι. Ναι, αλλά δεν μας πειράζει να την καλέσει κάποιος μη ιδιοκτήτης. Ο σκοπός είναι απλά να κληθεί κάποια στιγμή και να δώσει τα επιτόκια. Ωραία, εδώ έχουμε ένα λίγο περίεργο τύπο attack, αλλά αρκετά συνηθισμένο σε Solidity. Το attack έχει να κάνει εδώ με το accounts.length, το μέγεθος αυτού του πίνακα. Τι συμβαίνει εδώ? Ένας κακόβουλος μπορεί να κάνει τα λεγόμενα Sybil attacks. Έχετε μιλήσει για Sybil attacks με τον Δημήτρη γενικά, τα ακούσατε? Εγώ νομίζω όχι. Okay, ας τα πούμε μια στιγμή. Ένα Sybil attack λέει ότι ένας κακός, ο κακός, μπορεί να φτιάξει πολλές ταυτότητες οι οποίες δεν μπορούν να ξεχωρίσουν από τους καλούς ή από το αν ανήκουν στον ίδιο. Δηλαδή έχει
Ναι, ο κακός έχει τη δυνατότητα να δημιουργήσει πάρα πολλούς λογαριασμούς γενικά. Στην περίπτωση του Ethereum αυτό αντιστοιχεί στο ότι μπορεί να δημιουργήσει πολλά δημόσια κλειδιά και μπορεί να τα χρησιμοποιήσει όλα για να κάνει κάτι, εντάξει. Εδώ αυτό που μπορεί να κάνει ένας κακός είναι να δημιουργήσει ένα μεγάλο πλήθος κλειδιών και με κάθε ένα κλειδί να καλέσει την open account για να φτιάξει ένα account. Αυτό μπορεί να οδηγήσει στο να αυξήσει το μέγεθος του account πίνακα όσο θέλει, απεριόριστα. Εντάξει. Πολυονομικά φυσικά, εντάξει, αλλά περιόριστα. Αυτό τώρα τι γίνεται, τι σημαίνει, ότι κάθε φορά που θέλω να εφαρμόσω επιτόκιο, θα πρέπει να κάνω μια επανάληψη τέτοια, τις οποίες το πλήθος των επαναλήψεων την ελέγχει ο κακός. Επειδή σε κάθε μία από αυτές τις επαναλήψεις χρειάζεται να πληρώσει gas, αυτό σημαίνει ότι ο κακός εδώ μπορεί να ελέγξει το κόστος gas που χρειάζεται αυτή η συνάρτηση. Αλλά το Ethereum έχει ένα όριο στο πόσο gas μπορεί να χωρέσει μέσα σε ένα transaction και έχει και ένα όριο στο πόσο gas μπορεί να χωρέσει μέσα σε ένα block. Αν ο κακός φτιάξει το accounts.length να είναι τόσο μεγάλο ώστε το κόστος gas εκτέλεσης αυτής της συνάρτησης να ξεπερνάει το όριο που χωράει μέσα σε ένα transaction, αυτό σημαίνει ότι κανείς δεν θα μπορεί να καλέσει αυτή τη συνάρτηση πια. Ούτε ο κακός, ούτε κάποιος ιδιοκτήτης, ούτε κάποιος άλλος καλός, κανένας. Οπότε με αυτόν τον τρόπο ο κακός μπορεί να προκαλέσει αυτό το συμβόλαιο να μην μπορεί πλέον να δίνει επιτόκια. Απλά φτιάχνοντας ένα πολύ μεγάλο πλήθος λογαριασμών. Να ρωτήσω κάτι. Ναι. Είπαμε ότι η συνάρτηση έχει ένα όριο σε gas που μπορούμε να την καλέσουμε. Τι εννοούμε ακριβώς με αυτό? Ωραία, πάμε να το δούμε αυτό εδώ στο... Νομίζω υπάρχουν κάποια στοιχεία στις διαφάνειες εδώ πέρα. Βασικά εδώ. Μάλλον θα κληθεί, απλά θα αποτύχει η εκτέλεση. Αυτό μήπως γίνεται. Ναι, σωστά. Αυτό θα γίνει ακριβώς. Ναι, θα γίνει ένα out of gas. Θα αποτύχει η εκτέλεση, ναι. Ωραία. Δεν ξέρω να το γράφουμε εδώ καλά. Ωραία, ας το πούμε βασικά αυτό. Εννοώ ότι γκάζ έχει ο χρήστης, σωστά. Όχι. Λοιπόν, υπάρχουν κάποια όρια gas. Μάλλον αυτό δεν το συζητήσατε. Υπάρχουν τρία διαφορετικά όρια στο gas. Το ένα είναι αυτό που σας είπε ο Δημήτρης την προηγούμενη φορά, που είναι το πόσο gas εγώ είμαι πρόθυμος να πληρώσω για μια συγκεκριμένη κλήση μιας συνάρτησης, σαν χρήστης. Αυτό είναι ένα gas το οποίο βάζω εγώ. Μια χαρά. Αυτό σίγουρα δεν πρέπει να ξεπεραστεί. Αλλά υπάρχουν και δύο ακόμα όρια. Το ένα όριο είναι το μέγιστο gas που μπορεί να πληρωθεί ανά συναλλαγή και το μέγιστο gas που μπορεί να πληρωθεί και αφορά το άθροισμα όλων των gases μέσα στα transactions ενός block, που είναι το gas limit ενός block. Το block λοιπόν έχει gas limit, το transaction έχει gas limit και υπάρχει και ένα gas limit στην κλήση που κάνει ο χρήστης που ορίζεται από το χρήστη. Αλλά το gas limit που έχω για ένα transaction και το gas limit που έχω για ένα block ορίζεται από το δίκτυο. Προκύπτει δηλαδή από το consensus μηχανισμό. Μπορείτε να το φανταστείτε σαν κάτι σταθερό βασικά. Να πείτε ότι okay, σε ένα block χωράνε, ξέρω εγώ, 10 εκατομμύρια gas σύνολο. Σε ένα transaction χωράνε τόσο. Εντάξει. Αυτά αυξομειώνονται πλέον στο Ethereum με δυναμικό τρόπο, αλλά με αργό ρυθμό και από το consensus πρωτόκολλο. Δεν είναι στον έλεγχό μας εμάς σαν χρήστες. Οπότε μπορούμε να τα φανταστούμε σαν κάτι σταθερό γενικά. Αν εδώ λοιπόν ο κακός αυξήσει το μέγεθος των accounts έτσι ώστε το απαραίτητο gas για να κληθεί απλά interest ξεπερνάσει το όριο ανά transaction, ανά συναλλαγή, τότε αυτή η συνάρτηση δεν θα μπορεί να κληθεί από κανέναν ανεξαρτήτως του πόσο gas limit θα θέσει. Καλή ερώτηση. Ωραία. Ευχαριστώ για αυτήν την ερώτηση. Ναι, ήταν λίγο ασαφές. Δεν το είχαμε ξανασυζητήσει. Είναι ξεκάθαρο τώρα πώς θα γίνει αυτή η επίθεση και τι επιπτώσεις έχει. Ναι. Άρα το πρόβλημα θα είναι στο ότι ο αντίπαλος θα μεγαλώσει τόσο πολύ το account
Και μετά το πρόβλημα θα υπάρξει στο apply interest, ότι θα εξαντλήσει το όριο σε gas που έχει αυτό το function, σωστά. Σωστά, ναι. Όταν θα πάει να το καλέσει κάποιος, θα ξεπεράσει το όριο του gas στη συναλλαγή και άρα δεν θα μπορεί να τρέξει επιτυχημένα. Και άρα ποτέ κανείς δεν μπορεί να πάρει επιτόκιο πλέον. Αυτό το συμβόλαιο είναι άχρηστο. Και κατάλαβα. Ωραία, πώς θα το διορθώνατε αυτό το πρόβλημα? Αντί να κάνεις iterate όλο το accounts array, να το κάνεις ένα blocks, πιθανώς δίνοντας ένα argument στο apply interest, στην function apply interest, και να πρέπει να την καλέσεις πιθανώς πολλές φορές. Ναι, αυτό θα ήταν ένας τρόπος. Σωστά. Άλλες ιδέες? Λοιπόν, να προτείνω εγώ μια ιδέα η οποία λέει το εξής. Θα το κάνω κάτι πάρα πολύ απλό. Θα πρέπει στην apply interest να βάλεις ακριβώς το δείκτη του λογαριασμού που θες να ενημερώσεις. Θες να ενημερώσεις τον λογαριασμό 5, θα βάλεις το 5 και θα ενημερώσει μόνο αυτόν. Και βασικά θα επιτρέψει στον καθένα να ενημερώσει μόνο το δικό του λογαριασμό. Ξέρω, δεν θα υπάρχει καν κάποιο for loop εδώ. Θα λέει απλά interest του i και μετά στη θέση i εγώ θα πάω να ενημερώσω το balance. Και άμα θέλω θα βάλω και έναν έλεγχο ότι αυτός που κάνει την ενημέρωση είναι ο ιδιοκτήτης. Okay. Δεν θα πρέπει να βάλουμε και ένα όριο στο πόσες φορές μπορώ εγώ να χτυπήσω το... Ναι, αυτό το όριο πρέπει να υπάρχει έτσι κι αλλιώς. Δεν υπάρχει εδώ πέρα στο process, ας πούμε, για να το πούμε καλά. Εδώ θα πρέπει να υπάρχει κάτι που να λέει require, ας πούμε. Θα πρέπει να λέει κάτι σαν require, ότι δεν μπορώ αυτή τη συνάρτηση να την καλέσω πάνω από μία φορά το χρόνο, εντάξει. Όχι μόνο για το χρηματικό, αλλά και για τον gas, εγώ το σκεφτόμουν. Ότι ναι, μπορεί για να ξαναδημιουργήσει το ίδιο πρόβλημα. Με ποιο τρόπο? Δεν είπαμε προηγουμένως ότι το πρόβλημα είναι ότι άμα καλέσουμε πάρα πολλές φορές τη μέθοδο περνάμε το gas limit που έχει. Αυτό Όχι. Σκεφτόμουν ότι... Άμα μέσα στο ίδιο block εννοείς. Δεν χρειάζεται να κλειθεί στο ίδιο block. Να το πάμε να το φτιάξουμε. Okay. Να το δούμε πιο προσεκτικά. Λοιπόν, για να το δούμε αυτό. Λοιπόν, ωραία. Ας το γράψουμε λίγο σε κώδικα να γίνει σαφές. Λοιπόν, εδώ είναι αυτό. Εντάξει, το βλέπετε. Εδώ καλά είναι. Ναι. Ωραία. Ναι, είναι insecure αυτό. Εντάξει, αυτό που θα έκανα εδώ πέρα θα ήταν ένα require, έτσι. Το οποίο θα έλεγε πρώτα απ' όλα, αυτό μπορείς να το καλέσεις μία φορά το χρόνο. Εντάξει, οπότε το κάνω require ότι... Αυτό πρέπει να είναι η τελευταία φορά που κλείθηκε, πριν αρκετά παλιά. Θα δούμε τι θα βάλω εδώ πέρα. Μάλλον, εδώ θα είναι... Ναι, η τελευταία φορά που κλείθηκε, πριν αρκετά παλιά και μετά θα πάω να το ενημερώσω αυτό, να βάλω το block.number. Εντάξει. Και μετά εδώ τι θέλω να πω, ότι είναι το block number εδώ πέρα έχει κάποια σχέση με αυτό. Είναι πότε. Είναι πριν από ένα χρόνο. Οπότε εδώ θέλω να βάλω one year, ας πούμε. Εντάξει. Και θα βάλω κάτι σαν... UINT, δηλαδή 56, και το one year θα το ορίσω να είναι. Πόσο είναι, ξέρω εγώ, 5 blocks ανά λεπτό και μετά 60 blocks, 60 λεπτά ανά ώρα και 24 την ημέρα. Αυτό είναι το έτος, εντάξει. Τι γίνεται εδώ. Α, εντάξει, καλά. Ωραία. Εντάξει, οπότε βλέπετε εδώ πέρα και ένα...
πολύ συνηθισμένο μοτίβο στη Solidity που χρησιμοποιούμε το block number σαν το χρόνο. Εντάξει, δεν υπάρχει χρόνο σε seconds, υπάρχει χρόνο σε blocks. Υπάρχουν και timestamps, ας πούμε, αλλά ο πραγματικός χρόνος του blockchain είναι σε πλήθος blocks, εντάξει. Οπότε βάζω αυτόν τον έλεγχο εδώ πέρα. Τώρα είναι σπασμένο αυτό, οπότε αυτό που θα έλεγα είναι εδώ να κάνω ένα apply individual interest, εντάξει. Δεν χρειάζεται να επιστρέψει τίποτα βασικά. Θέλω να το κάνω public αυτό, και αυτό public ήταν. Εντάξει, και εδώ αυτό που θέλω να κάνω είναι να πω ότι θα πάω στη θέση I και εκεί θα πάω στο accounts του I και θα κάνω update το balance να είναι επί ίσον με το 105%. Οκ. Okay. Οπότε εδώ είναι η διορθωμένη συνάρτηση και φυσικά πρέπει εδώ το last called να είναι, ενώ προηγουμένως το είχα ορίσει σαν κάτι τέτοιο. Εντάξει, τώρα πρέπει να το κάνω ένα πίνακα αυτό το πράγμα. Το οποίο τι να λέει, να θυμάται για τον καθένα από όταν ήταν τελευταία φορά που κλείθηκε, εντάξει, από το εδώ πέρα θα πρέπει να κάνω κάτι τέτοιο. Okay, οπότε αυτό θα φύγει και θα είμαι έτσι. Τώρα εδώ πέρα δεν υπάρχει κάποιος τρόπος, ένας κακός, να ελέγξει το πόσο gas αξιοποιείται, είναι απαραίτητο για να κληθεί αυτή η μία συνάρτηση. Φυσικά μπορεί να αλλάξει το πλήθος των accounts που χρειάζεται, αλλά βασικά κακό του κεφαλιού του, γιατί για κάθε ένα από αυτά τα accounts θα πρέπει να το καλέσει ο ίδιος. Ναι, εδώ δεν έχω βάλει. Θα μπορούσα να βάλω και ένα require που να λέει ότι αυτός που έκανε αυτή τη συναλλαγή είναι ο ίδιος που έχει αυτό το account, εντάξει. Δηλαδή το account του I είναι το address. Αλλά αυτό βασικά δεν χρειάζεται για κρυπτοοικονομικούς λόγους. Και ο λόγος είναι ότι περιμένω κάθε ένας από τους χρήστες που έχει κάποια ιδιοκτησία να καλέσει αυτή τη συνάρτηση. Και άμα δεν την καλέσει, δεν πειράζει, στον εαυτό του κακό κάνει. Αυτό είναι το επιχείρημα εδώ πέρα. Αυτό το επιχείρημα επαναλαμβάνεται πάρα πολύ σε τέτοια συμβόλαια. Ότι ξέρεις τι, ζητάω από τους ανθρώπους που παίζουν σύμφωνα με το πρωτόκολλο να κάνουν κάποιες κλήσεις. Αυτό είναι το τίμιο πρωτόκολλο. Πρέπει να καλέσετε αυτή τη συνάρτηση. Άμα ακολουθήσετε το τίμιο πρωτόκολλο, θα έχετε τα πλεονεκτήματα που σας δίνει το πρωτόκολλο, όπως ένα επιτόκιο. Άμα τώρα παίξετε κακόβουλα και αποφασίσετε ότι δεν θα καλέσετε αυτή τη συνάρτηση, έτσι, κακόβουλο σημαίνει οτιδήποτε που δεν συνάδει με την τίμια συμπεριφορά που ορίζουμε εμείς σαν σχεδιαστές. Μπορεί να μην είναι πραγματικά κακόβουλο ότι προσπαθεί να κλέψει χρήματα, έτσι. Μπορεί να είναι απλά δεν κάλεσε τη συνάρτηση που μου είπες. Σε αυτή την περίπτωση δεν δίνουμε εγγυήσεις σαν σχεδιαστές. Εντάξει, αυτό είναι πολλές φορές η λογική εδώ πέρα. Αν δεν καλέσεις αυτή τη συνάρτηση αυτή, δεν θα πάρεις το επιτόκιό σου. Φρόντισε να την καλέσεις. Κόψε το λαιμό σου, ας πούμε. Αυτό είναι η λογική εδώ πέρα. Εντάξει, εδώ πέρα τώρα, αν ο κακός φτιάξει πολλούς λογαριασμούς, ναι, αν θέλουμε να κληθεί αυτή η συνάρτηση για κάθε ένα από τους λογαριασμούς, πραγματικά θα πάρει πολύ gas. Βέβαια, αυτό μπορεί πλέον να χωριστεί σε πολλές συναλλαγές και σε πολλά blocks. Αλλά εδώ η δυσκολία είναι στον αντίπαλο, γιατί ο αντίπαλος είναι αυτός που πρέπει να καλέσει αυτή τη συνάρτηση για τους δικούς του λογαριασμούς. Ο τίμιος δεν επηρεάζεται έτσι. Ένας τίμιος καλεί τη συνάρτηση, παίρνει το επιτόκιο του, τελείωσε. Πληρώνει ένα fixed gas και είναι OK. Η άλλη παρατήρηση σχετικά με την προηγούμενη υλοποίηση είναι ότι κατά κάποιο τρόπο όλο το κόστος του να γίνει αυτή η ενημέρωση για όλους τους λογαριασμούς επαφίεται στον καημένο που θα αποφασίσει να το καλέσει, που δεν είναι και τόσο δίκαιο. Δηλαδή το καλεί ένας και πληρώνει για όλους. Ενώ τώρα με την καινούργια υλοποίηση ο καθένας πληρώνει για τον εαυτό του. Εντάξει. Ωραία. Νομίζω είναι αρκετά έτσι ενδιαφέρον πρόβλημα. Αυτό το πρόβλημα το μελέτησε ο Σμαραγδάκης από το ΕΚΠΑ το
Το 2018 υπάρχει αυτό το paper που λέγεται Mad Max. Μπορείτε να το διαβάσετε. Έχει όλες αυτές τις ιδέες αρκετά αναλυτικά. Εντάξει. Ναι, πολύ cool επιθέσεις αυτές. Οπότε εδώ πέρα βλέπετε πόσο πρόσφατα είναι όλα αυτά που κάνουμε. Έτσι. Δηλαδή αυτό είναι πριν 4 χρόνια. Δεν το ήξερα και πολύ το community. Τώρα ας πούμε, το καταλαβαίνουμε πολύ καλά, αλλά βλέπετε πόσο κοντά είστε κι εσείς να καταλαβαίνετε τα πράγματα που γίνονται στην έρευνα. Έτσι. Φοβερό. Ναι, είναι πολύ καινούργια όλα αυτά τα πράγματα. Ναι. Ωραία. Λοιπόν. Ας το προσπεράσουμε αυτό για τώρα. Λοιπόν. Για να δούμε τώρα κάποια άλλα πράγματα γύρω από κάποιες περίεργες συμπεριφορές που έχει το Ethereum και το Solidity. Λοιπόν, για να δούμε. Υπάρχει περίπτωση όταν δημιουργείται ένα smart contract να έχει ήδη κάποια χρήματα στο λογαριασμό του. Για δύο λόγους. Αυτοί οι λόγοι είναι, ο πρώτος λόγος είναι, να δούμε, ο πρώτος λόγος είναι αυτός εδώ. Ότι όταν δημιουργείται ένα καινούριο contract, πρέπει να το συζητήσετε την προηγούμενη φορά. Η διεύθυνση αυτού του contract είναι δετερμινιστική. Οπότε, αν κάποιος ξέρει ότι εγώ πρόκειται να δημιουργήσω ένα contract, ξέρει τη δικιά μου διεύθυνση και ξέρει πόσα contracts έχω φτιάξει εγώ, ξέρει το nonce που αντιστοιχεί στο personal account μου, μπορεί να υπολογίσει ποια θα είναι η διεύθυνση του contract που θα φτιάξω. Αυτό σημαίνει ότι στη διεύθυνση στην οποία θα μπει το contract μπορεί να στείλει λεφτά πριν δημιουργηθεί αυτό το contract. Άρα, άμα εγώ γράψω κάποιο κώδικα ο οποίος κάνει κάποια υπόθεση τύπου ότι το balance του contract μου είναι αρχικά 0 και εξαρτάται η ασφάλεια του contract μου από αυτή την υπόθεση, μπορεί κάποιος να το χαλάσει αυτό, φροντίζοντας να στείλει κάποια λεφτά στη διεύθυνση που θα δημιουργήσω το contract πριν να δημιουργήσω αυτό το contract, εντάξει. Μπορεί να γίνει μια τέτοια πρόβλεψη. Η άλλη παρατήρηση είναι ότι ακόμα και κάποιος δεν ξέρει πότε εγώ θα δημιουργήσω το συγκεκριμένο smart contract, αυτό που μπορεί να κάνει κανείς είναι όταν εγώ θα στείλω τη συναλλαγή στο δίκτυο που κάνει deploy το συγκεκριμένο smart contract, αυτή η συναλλαγή θα εμφανιστεί στο mempool πριν να γίνει mine σε κάποιο block. Όταν εμφανιστεί στο mempool, λοιπόν, ο αντίπαλος εδώ μπορεί να φτιάξει μια άλλη συναλλαγή, η οποία δίνει χρήματα σε αυτή τη διεύθυνση και να φροντίσει, πληρώνοντας περισσότερα fees, να εμφανιστεί νωρίτερα μέσα στο block στο οποίο θα γίνουν mine μαζί. Εντάξει. Βγάζει νόημα αυτό. Μπορούμε να το ξαναπούμε. Ωραία. Πάμε να το ξαναπούμε. Πρώτα απ' όλα να δούμε λίγο την ιδέα του δετερμινιστικού υπολογισμού της διεύθυνσης ενός contract. Στην απλή δημιουργία ενός contract, όταν κάνω deploy ένα contract χρησιμοποιώντας την εντολή create του Ethereum, αυτό που γίνεται είναι η διεύθυνση του νέου smart contract υπολογίζεται, του στιγμιότυπου υπολογίζεται με βάση τη δικιά μου διεύθυνση που κάνω το deployment και το nonce στο προσωπικό μου account. Αν έχω κάνει 10 συναλλαγές, το nonce μου θα είναι 10. Και οπότε η διεύθυνση θα προκύψει με αυτόν τον τρόπο. Νομίζω το αναφέρουμε κάπου εδώ πέρα. Συγγνώμη, αυτό το nonce το έχουμε πει και το έχω χάσει εγώ, γιατί δεν μου ναι, πει. Ναι, πρέπει να το έχετε πει, αλλά μπορούμε να το επαναλάβουμε αν δεν το θυμάστε, γιατί μου είπε ο Δημήτρης ότι κάποια πράγματα περάσετε λίγο γρήγορα. Ας το αναφέρουμε και αυτό, γιατί όχι. Ωραία, τι γίνεται με το nonce. Πάμε να το δούμε αυτό. Οι υπόλοιποι το θυμάστε, το είπατε, το αναφέρατε. Ξαναδούμε. Λοιπόν, ναι, τι γίνεται. Όταν έχω ένα προσωπικό λογαριασμό, ο λογαριασμός αποτελείται από αυτά τα στοιχεία εδώ πέρα. Τα οποία στοιχεία, ένα από αυτά είναι το nonce. Και τι ρόλο διεκπεραιώνει αυτό το nonce. Φανταστείτε να μην υπήρχε ένα τέτοιο nonce και ένας λογαριασμός να έχει απλά address code storage balance
Λοιπόν, τότε. Δούμε. Δεν ξέρω αν το έχω γράψει και στη συναλλαγή βασικά. Όχι. Ωραία, αυτό που γίνεται βασικά είναι όταν κάνω μια συναλλαγή, φανταστείτε να μην υπήρχε ένα νόνς και να έλεγα ότι στέλνω χρήματα από, προς και ποσό. Εντάξει, στέλνω, ας πούμε, στέλνω εγώ ένα ποσό σαν Διονύσης, το στέλνω στον Ανδρέα. Οπότε η συναλλαγή που θα φτιάξω θα λέει από Διονύσης προς Ανδρέας, ποσό ένα, ξέρω εγώ, και μια υπογραφή, εντάξει. Ωραία. Αυτή τη συναλλαγή τη φτιάχνω και την κάνω broadcast στο δίκτυο. Και τώρα πρέπει να έχουμε μία στρατηγική σαν miners για το τι θα συμβεί σε περίπτωση που εγώ ξαναστείλω την ίδια συναλλαγή. Άμα ξαναστείλω την ίδια συναλλαγή, τι μπορεί να σημαίνει? Η μία περίπτωση είναι ότι εγώ σαν καλός θέλω να στείλω άλλη μία μονάδα στον Ανδρέα. Αυτές οι δύο συναλλαγές όμως θα είναι πανομοιότυπες. Θα είναι πάλι από ο Διονύσης προς Ανδρέας, μονάδα 1. Θα είναι ίδιες. Εντάξει. Τι μπορούμε να κάνουμε λοιπόν, σαν miners, αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να επιτρέψουμε να γίνουν πολλαπλές συναλλαγές με μία μονάδα. Εντάξει. Άρα αυτό που μπορώ να κάνω είναι, σαν miner που μπορούμε να κάνουμε είναι να πούμε ότι okay, όταν δω πολλαπλές φορές μια συναλλαγή με μια μονάδα από τον ίδιο προς τον ίδιο και με την ίδια υπογραφή, τη βάζω δύο φορές και πληρώνεται ο Ανδρέας δύο μονάδες πλέον από το Διονύση. Αν γίνει αυτό όμως, υπάρχει πρόβλημα και το πρόβλημα είναι ότι ο Ανδρέας μπορεί να πάρει τη δικιά μου συναλλαγή και να την κάνει ξανά broadcast μόνος του μετά από δύο μέρες. Και κάθε δύο μέρες να παίρνει μια μονάδα από μένα, αξιβάζοντας ξανά και ξανά την ίδια συναλλαγή. Αυτό είναι προβληματικό λοιπόν. Αυτό λέγεται replay attack. Replay attack, και δεν θέλουμε να γίνεται. Οπότε η εναλλακτική λύση σαν miners είναι να πούμε τι, ότι αν δω την ίδια συναλλαγή από τον ίδιο, αποστολέα στον ίδιο παραλήπτη με αυτό το ποσό, θα τη συμπεριλάβω μόνο μία φορά. Κάθε φορά. Για κάθε τριπλέτα από προς ποσό. Αυτό όμως είναι πρόβλημα. Αν εγώ παίρνω κάθε μέρα τον ίδιο καφέ και πληρώνω το ίδιο ποσό, δεν μπορώ να πληρώσω. Μπορώ να πληρώσω μόνο μία φορά. Δεν δουλεύει λοιπόν αυτό. Καμία από τις δύο στρατηγικές δεν δουλεύει. Και άρα αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να έχουμε και κάποια έξτρα τιμή μέσα αυτή την τριπλέτα που είναι ένας μετρητής. Που μας λέει ποια είναι η συναλλαγή αυτή, ποιος είναι ο αριθμός αυτής της συναλλαγής. Είναι η συναλλαγή νούμερο 1, νούμερο 2, νούμερο 3 του Διονύση. Εντάξει, οπότε σήμερα θα πάω να πάρω ένα καφέ μετά το μάθημα και θα βάλω συναλλαγή 1. Νούμερο 1. Από εμένα προς το καφετάδε, ξέρω εγώ, $5. Αύριο που θα πάρω τον ίδιο καφέ, πάλι από το Διονύση προς το καφέ, πάλι $5, νούμερο 2, νούμερο 3, νούμερο 4. Εντάξει. Αυτός ο αριθμός λέγεται nonce και χρησιμοποιείται για να αποφεύγουμε replay attacks σε transactions, χωρίς όμως να χρειάζεται να έχω αυτό το πρόβλημα όπου δεν μπορώ να πληρώσω το ίδιο ποσό στον ίδιο παραλήπτη. Αυτό το nonce είναι μια τιμή η οποία αυξάνεται κατά ένα κάθε φορά που εγώ κάνω μια συναλλαγή ανεξαρτήτως παραλήπτη. Δηλαδή στην πρώτη συναλλαγή μου, μπορεί να είναι με τον Ανδρέα, θα βάλω την τιμή 1. Μετά όταν θα πάω να πάρω καφέ, θα βάλω την τιμή 2. Ξανακάνω μια συναλλαγή με τον Ανδρέα, τιμή 3. Και ούτω καθεξής. Αυτό λοιπόν λέγεται nonce. Εντάξει. Κατανοητό αυτό, τα replay attacks και τα nonces. Οκ. Ναι. Εντάξει. Ίσως δεν το είχατε εξηγήσει πολύ αναλυτικά με τον Δημήτρη, ναι. Και το nonce μπορεί να το αλλάξει μόνο αυτός που account owner. Δεν μπορεί να το αλλάξει βασικά. Το nonce συντηρείται από το δίκτυο συνολικά. Δηλαδή όταν βλέπει κάποιος μια συναλλαγή μου, θυμάται ότι το nonce μου τώρα αυξήθηκε κατά ένα. Την επόμενη φορά που έρχεται η ώρα να υπογράψω, πρέπει να βάλω μια υπογραφή σε κάποιο μεγαλύτερο nonce. Αυτό ελέγχεται κάθε φορά. Ποιος θέτει είναι, όμως είναι το όριο? Ποιος θέτει το όριο? Δηλαδή, ποιο όριο? Άμα χτυπήσουν, άμα το nonce πάει ας πούμε 15-20%, mm-hmm. Δεν θα πούνε, όπα, μάλλον έχουμε replay attack εδώ πέρα. Αυτός είναι και ο σκοπός του. Όχι, όχι. Το replay attack θα ήταν το εξής. Όχι, μετράει τους πάντες, όλες τις συναλλαγές. Το nonce μετράει τις συναλλαγές ενός ανθρώπου.
Τι γίνεται τώρα, αν εσύ είσαι κακόβουλος και εγώ κάνω μια συναλλαγή, όταν θα υπογράψω την τετραπλέτα η οποία έχει από προς, ποσό και νόνς. Η υπογραφή θα αφορά και το νόνς. Αν εσύ πάρεις αυτή τη συναλλαγή και την κάνεις replay, δεν μπορείς να αλλάξεις το νόνς, γιατί έχω υπογράψει και το νόνς. Οπότε αυτή η συναλλαγή δεν θα γίνει δεκτή, γιατί έχει ένα νόνς που έχει χρησιμοποιηθεί ήδη. Όταν εγώ θα φτιάξω μια νέα συναλλαγή, θα αυξήσω το νόνς και θα υπογράψω μια νέα τετραπλέτα με ένα νέο νόνς και θα φτιάξω μια νέα υπογραφή, η οποία πλέον μπορεί να μπει και να εξουσιοδοτηθεί. Εντάξει. Α, οκ, εντάξει, ναι, κατάλαβα τώρα. Αυτός είναι ο τρόπος που δουλεύει. Ναι, το νόνς μπορεί να είναι πολύ μεγάλο, εντάξει, δεν μας λέει κάτι. Ωραία. Οπότε, επιστρέφοντας στο πώς υπολογίζονται οι διευθύνσεις των smart contracts, όταν εγώ φτιάχνω ένα smart contract, για να το δούμε, νομίζω υπάρχει εδώ πέρα. Solidity programming. Για να το δούμε λίγο. Λοιπόν, να δούμε. Όχι, δεν υπάρχει εδώ αναλυτικά. Ωραία, ας το πούμε. Λοιπόν, ο τρόπος που υπολογίζεται η διεύθυνση ενός smart contract όταν εγώ το κάνω deploy είναι δετερμινιστικός και είναι ο εξής. Υπολογίζεται ως, προκύπτει βασικά από το ποιος είμαι εγώ, ποια είναι η διεύθυνση από την οποία θα στείλω τον κώδικα για το smart contract και το nonce που έχω εκείνη τη στιγμή. Από αυτά τα δύο πράγματα. Εντάξει, αυτά βασικά αν τα κάνω hash, προκύπτει η διεύθυνση στην οποία θα μπει το smart contract. Αυτό είναι για το... Το Ethereum έχει δύο τρόπους να δημιουργούνται στα smart contracts. Ο ένας λέγεται create, ο άλλος λέγεται create 2. Αυτό που σας λέω τώρα είναι το create. Εντάξει. Αλλά και στην περίπτωση του create 2, πάλι με δετερμινιστικό τρόπο μπορεί κάποιος να βρει, κάποιες φορές, μπορεί να βρει ποιο θα είναι το smart contract, η διεύθυνσή του. Οπότε αυτό είναι προβλέψιμο. Συγκεκριμένα το nonce έτσι είναι ένας μετρητής, 1, 2, 3. Οπότε, άμα κάποιος παρακολουθεί το δίκτυο, μπορεί να ξέρει ποιος είναι ο δικός μου μετρητής για τη δικιά μου διεύθυνση. Και άμα ξέρει ότι αύριο θα φτιάξω ένα smart contract, θα προβλέψει ότι θα είναι στην τάδε διεύθυνση με nonce το 4, ας πούμε, και τη δικιά μου διεύθυνση. Εντάξει. Άρα αυτό είναι δετερμινιστικό και προβλέψιμο, το οποίο σημαίνει ότι κάποιος κακός μπορεί να ξέρει σε ποια διεύθυνση θα ζήσει το smart contract μου και να πάει να κάνει κάποια κατάθεση χρημάτων εκεί πριν να στείλω εγώ το smart contract εκεί πέρα. Συγγνώμη, να ρωτήσω. Ναι, δηλαδή, για να φτιάξει smart contract πρέπει σίγουρα να έχει account. Αλλά για να φτιάξει account, προφανώς δεν χρειάζεται κάτι, φαντάζομαι ότι κάνεις. Ναι, σωστά. Το account είναι. Απλά είναι public key, έτσι, το δημιουργείς τοπικά. Μπορείς να έχεις account χωρίς να φαίνεται τίποτα στην αλυσίδα. Okay. Κυριολεκτικά εδώ να έχω ένα MetaMask, ας πούμε. Αυτό είναι ένα πορτοφόλι. Ας το ανοίξουμε, λοιπόν. Αυτό είναι ένα πορτοφόλι, λοιπόν, το οποίο έχει κάποια χρήματα μέσα αυτή τη στιγμή, έτυχε, αλλά άμα ήμουν σε κάποιο, ξέρω εγώ, στο Polygon δεν έχω χρήματα. Ή έχω κάποια, πάμε σε κάποιο testnet, στο Ava Fujinet. Έχω και εδώ, για να δούμε. Kovan. Ωραία, στο Kovan έχω 0, εντάξει. Σε αυτό το account, λοιπόν, έχει μια public διεύθυνση, η οποία δεν έχει χρησιμοποιηθεί ποτέ στην αλυσίδα τη συγκεκριμένη. Αυτό δεν έχει εμφανιστεί πουθενά, δεν το ξέρει κανείς. Το έχω παράξει εγώ τοπικά. Τι είναι αυτό, ένα public key, έτσι. Έχω καλέσει μια συνάρτηση δημιουργίας ενός public private key pair σε ένα σχήμα υπογραφής, βασικά, τίποτα άλλο. Το έχω κάνει τοπικά. Αυτό είναι ένα account, έτσι. Δεν χρειάζεται να ξέρει κανείς. Είναι πάρα πολύ εύκολο να το δημιουργήσω. Δεν χρειάζεται καν να αγγίξω το δίκτυο. Μπορώ να το κάνω και offline, εντελώς. Ναι, το account δεν είναι τίποτα άλλο παρά public key και ένα secret key. Αυτό. Άρα γίνεται να φτιάξεις ένα smart contract χωρίς να έχεις κάνει πριν τίποτα άλλο στο δίκτυο. Όχι. Αυτό είναι για personal accounts. Για τα smart contracts ισχύει αυτό που είπες. Για να φτιάξω ένα smart contract θα πρέπει να φτιάξω μια συναλλαγή η οποία ξεκινάει από ένα personal account και στέλνει το κώδικα στο δίκτυο του smart contract και τότε το smart contract αυτό διευθυνσιοδοτείται, παίρνει μια διεύθυνση, αλλά πρέπει να γίνει μια συναλλαγή. Δηλαδή για να φτιαχτούν smart contracts πρέπει να αγγίξω την αλυσίδα.
Αλλά για να φτιαχτούν accounts δεν χρειάζεται. Μπορεί να τα κάνω τοπικά. Τα προσωπικά accounts είναι τοπικά. Ωραία. Οπότε αυτό εδώ το point πρέπει να είναι σαφές πλέον. Ναι, άλλες απορίες εδώ. Εντάξει, όπως καταλαβαίνετε, ο σκοπός της σημερινής διάλεξης είναι να εξοικειωθούμε και λίγο με αυτές τις έννοιες και βλέποντας παραδείγματα, έτσι. Για να κάνουμε λίγο τέτοια συζήτηση ακριβώς. Οπότε, ό,τι απορίες έχετε σχετικά με αυτά, ας πούμε, ευπρόσδεκτες. Οκ, εντάξει. Η κουβέντα βασικά με τον Άντς είχε ξεκινήσει με το... Είχα ζητήσει εγώ να ξαναπούμε αυτό εδώ, συγκεκριμένα που βλέπουμε τώρα, νομίζω το δεύτερο bullet. Σωστά. Να το πούμε άλλη μια φορά, πώς... Βασικά το πώς είχαμε πει μας είπατε ένα τρόπο ώστε να κάνει ο κακός μία πράξη προς το συμφέρον του, απλά δεν το έπιασα εγώ, γι' αυτό είχα ζητήσει να το ξαναπούμε. Αλλά δεν θυμάμαι ακριβώς τι είχαμε πει τώρα. Ναι, εδώ δεν έχω κάποιο παράδειγμα συγκεκριμένης επίθεσης, γιατί δεν έχω κάποιο κώδικα. Αλλά αυτό που λέω είναι ότι αν το συμβόλαιο... Μπορεί να υπάρχει κάποια λογική σε κάποιο συμβόλαιο, η οποία να υποθέτει ότι τη στιγμή που ξεκινάει έχει μηδενικά αποθεματικά. Okay. Αν υπάρχει κάποια τέτοια λογική, αυτή η λογική λέω εδώ ότι δεν είναι σωστή. Εντάξει. Μπορεί να μην ισχύει αυτό. Και ο λόγος είναι ότι ένας κακός μπορεί να έχει στείλει χρήματα σε ένα συμβόλαιο πριν αυτό το συμβόλαιο δημιουργηθεί. Ο τρόπος να γίνει κάτι τέτοιο είναι ο κακός υπολογίζει τη διεύθυνση στην οποία πρόκειται να εμφανιστεί ένα συμβόλαιο και στέλνει κάποια χρήματα σε αυτή τη διεύθυνση πριν το συμβόλαιο αυτό εμφανιστεί σε αυτή τη διεύθυνση. Αυτή η διεύθυνση λοιπόν όταν το συμβόλαιο εμφανίζεται εκεί έχει ήδη χρήματα. Το πρόβλημα... Πού είναι σε αυτό ακριβώς? Εξαρτάται από τον κώδικα του συμβολέου. Συνήθως δεν θα είναι πρόβλημα. Εντάξει, μπορεί να υπάρχει κάποια λογική στο συμβόλαιο η οποία να κάνει τέτοιες υποθέσεις. Όχι, εννοώ το συμβόλαιο πήρε χρήματα, οπότε που τα έδωσε ο κακός. Πού είναι το πρόβλημα σε αυτό, δεν έχω καταλάβει. Ναι, εξαρτάται, σου λέω πάλι, από τον κώδικα. Δηλαδή, μπορεί το συμβόλαιο να έχει κάποια λογική η οποία να λέει ότι όταν ξεκινάω, υποθέτω ότι έχω μηδέν χρήματα. Και αν δεν το. Και αν δεν ισχύει αυτή η υπόθεση, να υπάρχει κάποιο λογικό σφάλμα. Εντάξει, κάτι που έχουμε στο μυαλό μας. Ένα συνηθισμένο συμβόλαιο δεν θα έχει πρόβλημα. Ίσα-ίσα, ας πούμε, απλά ο κακός, όπως τα λες, ο κακός πλήρωσε κάτι και δεν πήρε κάτι. Εντάξει. Ναι, okay, αυτό είναι η πιο συνηθισμένη περίπτωση. Εντάξει. Okay. Να ρωτήσω, για να καταλάβω ακριβώς περίπου πώς λειτουργεί ο πίσω. Εάν κατά τη δημιουργία ενός συμβολέου υπήρχε μια λογική που λέει μηδένισε τα πάντα, ξέρω εγώ, τότε δεν θα είχαμε αυτό το πρόβλημα. Αλλά ναι. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει και δεν θέλουμε να υπάρχει, γιατί υπάρχουν και καλές χρήσεις αυτής της τεχνικής. Okay. Ναι, μας αρέσει να μπορούμε να κάνουμε τέτοια πράγματα. Ναι, μας αρέσει για διάφορους λόγους. Ένας λόγος, ας πούμε, έχει πάρα πολλές εφαρμογές αυτή η τεχνική και τίμιες δηλαδή. Μπορείς να το χρησιμοποιήσεις, ας πούμε, για να εγγυηθείς κάποιο είδους ιδιωτικότητα. Να στείλεις χρήματα σε κάποιο προορισμό που είναι ένα έξυπνο συμβόλαιο που δεν υπάρχει ακόμα και έχει μια λογική την οποία δεν μπορεί να δει κανένας άλλος μέχρι τη στιγμή που θα το αποκαλύψει εκ των υστέρων. Υπάρχουν πολύ ωραίες εφαρμογές. Οπότε δεν θέλουμε να την βγάλουμε αυτή τη λογική. Αλλά έχεις δίκιο ότι θα μπορούσε στον κώδικα του Ethereum θα μπορούσε να υπάρχει μια έξτρα λογική που λέει μηδένισε το όταν γίνεται deploy ένα contract. Ναι, δεν το θέλουμε αυτό. Για λόγους, για τίμιους λόγους. Αλλά υπάρχουν κάποιες φορές και κακόβουλοι τρόποι να το εκμεταλλευτεί κάποιος. Ναι. Άμα σας ενδιαφέρει αυτό, υπάρχει μια κατασκευή που λέγονται Submarine Sense. Είναι πολύ, πολύ cool. Μπορείτε να τα κοιτάξετε. Όπως το υποβρύχιο. Και δίνει έτσι κάποια περίεργη ιδιωτικότητα στις συναλλαγές στο Ethereum. Έχει πλάκα. Οκ. Okay. Άλλες απορίες εδώ, πάμε παρακάτω.
Λοιπόν, re-entrance. Το re-entrance είναι εντάξει, το πιο σοβαρό πρόβλημα, ας πούμε, στο Ethereum, από τα πιο σοβαρά προβλήματα που έχουν εμφανιστεί ποτέ και ένας πονοκέφαλος για όλους. Να δούμε κάποια παραδείγματα. Γενικά είναι πολύ διάσημο πρόβλημα αυτό, μπορεί να το έχετε ακούσει. Είναι από τα μεγαλύτερα hacks που έγινε στο Ethereum, καλά, πλέον όχι, στη σημερινή κλίμακα. Δεν ξέρω αν ακούτε για το τι hacks γίνονται αυτές τις μέρες στο Ethereum, αλλά τώρα πριν 3 μέρες έγινε ένα hack σε ένα smart contract αξίας 600 εκατομμυρίων δολαρίων και πριν κανένα δίμηνο άλλα 300. Οπότε είναι πλέον πολύ μεγάλα. Αλλά το re-entrance ήταν ένα από τα πρώτα προβλήματα που χρησιμοποιήθηκαν για να κλαπούν, ας πούμε, χρήματα τάξης εκατομμυρίων δολαρίων. Και έγινε μια επίθεση στο The DAO. Ήταν ένα συμβόλαιο που υπήρχε στο Ethereum που είχε σκοπό να είναι μια επενδυτική πλατφόρμα που μπορεί κανείς να επενδύσει και πάνω σε αυτό να το χρησιμοποιήσει για να κάνει επενδύσεις σε άλλες εταιρείες, σε άλλα έξυπνα συμβόλαια μέσα στο Ethereum. Ήταν μια πλατφόρμα για να μπορεί κανείς να επενδύσει χρήματα εντός του Ethereum και αυτά τα χρήματα έμπαιναν σε ένα συμβόλαιο που ήταν η επενδυτική πλατφόρμα και αυτό το συμβόλαιο μετά με κάποια ψηφοφορία των επενδυτών του είχε την επιλογή να επενδύσει αυτά τα χρήματα σε άλλα συμβόλαια. Αυτό που έγινε, εντάξει, έχει ένα πολύ ενδιαφέρον μια πολύ ενδιαφέρουσα ιστορία και πολιτικό παιχνίδι και ίντριγκες. Εντάξει, έχει πάρα πολύ πλάκα, μπορείτε να τα διαβάσετε. Υπάρχει ένα blog το οποίο τα γράφει που λέγεται Hacking Distributed. Είναι του Emin Gunsirer, ένας Τούρκος καθηγητής στο Cornell, που ήταν από τους ανθρώπους που έσωσε ένα μέρος των χρημάτων όταν πρώτο χρησιμοποιήθηκε αυτό το attack και έχει μια πολύ μεγάλη ιστορία. Αν σας αρέσει, είναι σαν να διαβάζετε δράμα. Πολύ ωραία. Αυτό οδήγησε στο να χωριστεί το Ethereum σε Ethereum και Ethereum Classic, σε δύο αλυσίδες. Γιατί η κοινότητα αποφάσισε ότι έπρεπε να ακυρώσουν το συγκεκριμένο hack, αλλάζοντας τους κανόνες στο consensus επίπεδο. Επίσης πολύ ενδιαφέρον. Λοιπόν, ωραία. Εντάξει, αυτά τα θέματα γύρω από την ιστορία. Ας δούμε όμως το συγκεκριμένο hack, σαν παράδειγμα συγκεκριμένα. Βασικά, ας το δούμε κατευθείαν σε κώδικα, θα έλεγα. Λοιπόν. Ρίξτε μια ματιά σε αυτόν τον κώδικα και θα τον περάσουμε μαζί. Ωραία, τι έχουμε εδώ πέρα. Έχουμε πάλι ένα κομμάτι ενός συμβολέου μιας τράπεζας. Η δουλειά του είναι να κρατάει, να θυμάται πόσα αποθέματα έχει ο κάθε χρήστης. Εδώ πλέον τα αποθέματα με πολύ πιο έξυπνο τρόπο από το προηγούμενο συμβόλαιο, αντί να αποθηκεύονται σε πίνακα, αποθηκεύονται σε ένα mapping από address σε UINT. Αυτός είναι πολύ συνηθισμένος τρόπος παρεμπιπτόντως να αποθηκεύονται balances. Δηλαδή, αν δείτε τον κώδικα που υλοποιεί για παράδειγμα NFTs σήμερα, είναι έτσι. Δηλαδή είναι mapping από address σε UINT και balances. Εντάξει. Επίσης και άλλα συνηθισμένα πράγματα, διάφορα coins που είναι τύπου ERC20, όπως το DAI, δεν ξέρω τι έχετε δει από όλα αυτά, αλλά γενικά όλο το decentralized finance αυτή τη στιγμή που υπάρχουν διάφορα περίεργα νομίσματα πάνω στο Ethereum, όλα είναι υλοποιημένα με τέτοιο τρόπο. Ένα mapping που έχει κάποιο balances που είναι από address σε UINT. Δηλαδή ο τάδε ιδιοκτήτης έχει το τάδε ποσό. Εντάξει. Ωραία. Οπότε εδώ αυτό κρατάει τι κρατάει, τα user balances. Θυμάται πόσα έχει ο καθένας. Μια χαρά. Και τώρα, εντάξει, υπάρχουν κάποιες άλλες συναρτήσεις για καταθέσεις, αλλά υπάρχει και κάποια συνάρτηση για ανάληψη. Λέγεται withdraw balance. Αυτή μπορεί να την καλέσει όποιος θέλει. Εντάξει. Και τι γίνεται, τι κάνει αυτή η συνάρτηση. Κοιτάει το ποσό που έχει ο συγκεκριμένος χρήστης. Αυτός που κάλεσε τη συνάρτηση. Μπορεί να είναι 0, μπορεί να μην είναι 0. Και μετά αυτό που κάνει, στέλνει τα χρήματα
σε αυτόν που την κάλεσε και μετά μηδενίζει το ποσό. Εντάξει. Κατανοητό μέχρι στιγμής, σαν λογική. Η γραμμή με το require, το περιεχόμενο του require βασικά, τι σημαίνει? Μπράβο, ωραία, κοίτα, έχεις δίκιο. Λοιπόν, ας το δούμε λίγο αυτό. Θα το εξηγήσουμε βασικά. Πάμε να το βάλουμε βασικά εδώ στον editor. Θα το βάλω, εδώ πέρα καλά είναι. Λοιπόν, τι γίνεται εδώ, μου χάλεσε το indentation, ναι. Λοιπόν, ναι, πώς θα μοιάζει αυτό, εντάξει, είναι contract bank, ξέρω εγώ. Βασικά, το πω αυτό balances, γιατί όλος ο κόσμος χρησιμοποιεί ακριβώς τη λέξη balances. Πλέον, ωραία. Μια χαρά, ωραία, οπότε έχω αυτή την κατάσταση εδώ πέρα και λες εσύ ότι είναι, κοίτα, κανονικά αυτό που θα κάνεις είναι το bestsender.send, το amount withdraw, εντάξει. Αυτό θα ήταν ο απλός τρόπος να το γράψω. Και αυτό θα ήταν ασφαλές. Ωραία. Πάμε λοιπόν να δούμε τι γίνεται εδώ πέρα. Γίνεται κάτι διαφορετικό από αυτό. Και γίνεται αυτό. Και τι λέει αυτό? Αυτό που λέει είναι, κοίτα να δεις, άμα αυτός ο αποστολέας που κάλεσε αυτή τη συνάρτηση είναι ένα personal account, κάνει ένα πρόβλημα, πήγαινε και απλά δώσε αυτά τα χρήματα. Αυτό σημαίνει αυτό εδώ. Αν όμως το message sender που μας κάλεσε αυτό το συμβόλαιο είναι ένα έξυπνο συμβόλαιο, τότε δώσ' του τα χρήματα μεν, αλλά δώσ' του και την ευκαιρία να τρέξει κάποιο κώδικα. Το οποίο, τι μπορεί να σημαίνει ότι του δίνουν την ευκαιρία να τρέξει κάποιο κώδικα? Όταν πάρει κάποια χρήματα, ένα έξυπνο συμβόλαιο, μπορεί να θέλει να αντιδράσει ότι πληρώθηκε. Εντάξει. Οπότε εδώ του λέω αυτό το πράγμα. Εδώ πέρα βλέπετε ότι φαίνεται λίγο αυτό που φαίνεται λίγο το composability που έχουμε στα συμβόλαια, που έχει οδηγήσει και στο να δημιουργηθεί το DeFi, έτσι, το Decentralized Finance, ότι βασικά τα συμβόλαια αλληλεπιδρούν μεταξύ τους. Δεν υπάρχουν μόνο personal accounts και απλά συμβόλαια, αλλά υπάρχουν συμβόλαια που αλληλεπιδρούν με άλλα συμβόλαια. Εδώ έχω μια τράπεζα, η οποία μπορεί να έχει καταθέσεις από απλούς personal από απλά personal accounts, αλλά μπορεί να έχει καταθέσει από άλλα έξυπνα συμβόλαια, τα οποία μπορεί να είναι αυτά που καλούν τη συνάρτηση του withdraw, εντάξει. Μπορείτε να σκεφτείτε κάποιο άλλο συμβόλαιο, ξέρω, μια εταιρεία, εντάξει, company, η οποία κρατάει τα αποθεματικά της στο bank. Εντάξει, ποιος ξέρει εδώ τι γίνεται και κάποια στιγμή πάει και κάνει τελεία withdraw balance, εντάξει. Δηλαδή κάπου εδώ πέρα υπάρχει ένα, ορίστε, ας το πούμε πώς θα το κάνουμε αυτό. Payroll, ας πούμε, εντάξει. Είναι μια εταιρεία που θέλει να δώσει, να κάνει τις πληρωμές του προσωπικού της, εντάξει. Οπότε κάνει αρχικά ένα withdraw και μετά, ξέρω εγώ, περνάει από το προσωπικό και τι θα είναι αυτό, employees, τελεία length, ξέρω εγώ. Και μπορεί να, κάπως έτσι μοιάζει αυτό, ας το πούμε γίνει σκέτο. Και μετά πάει και τον πληρώνει, ας πούμε, αυτόν, ό,τι του χρωστάμε. Κάπως έτσι θα μοιάζει κάτι τέτοιο, εντάξει. Και μπορεί να το καλέσει μόνο, ξέρω εγώ, ποιος μπορεί να το καλέσει, ο HR, ξέρω εγώ πώς θα μοιάζει αυτό. Μέσα σε Zelia Center είναι ο HR. Εντάξει. Και εδώ έχω ένα τέτοιο. Και, ναι, κάπως έτσι θα μοιάζει αυτό. Εντάξει. Σαν ένα παράδειγμα. Ωραία. Και υπάρχουν και άλλα πράγματα εδώ πέρα, εντάξει. Θα μπορούσε να υπάρχει βασικά κάποιο fundraise που το καλεί κάποιος από τους investors και μετά πάει και κάνει κάτι σαν bank.deposit, balance. Ξέρω εγώ. Καταλαβαίνετε λίγο πώς θα μοιάζει η αλληλεπίδραση. Τώρα το έγραψα λίγο γρήγορα αυτό. Αλλά εδώ έχω μια εταιρεία η οποία έχει αποθεματικά σε μια τράπεζα. Αυτά και τα δύο είναι δύο συμβόλαια. Εντάξει. Οπότε όταν έρθει η ώρα να κάνω withdraw,
είναι χρήσιμο να μπορώ να αλληλεπιδρώ και με συμβόλαια και όχι μόνο με personal accounts. Και συγκεκριμένα, ναι. Αυτό είναι πολύ basic question, αλλά το τελεία send, το σκέτο send, δημιουργεί καινούριο transaction. Όχι. Δεν δημιουργεί καινούριο transaction. Για κάτσε να το δούμε αυτό. Εγώ το νομίζω ότι σε αυτές τις διαφάνειες υπήρχαν κάποιες διαφάνειες που τα δείχναν αυτά, αλλά δεν τις βλέπω τώρα. Α, για να δούμε. Μπράβο, υπάρχουν. Ωραία, για να το δούμε αυτό. Καλή ερώτηση είναι αυτό. Ας το ξεκαθαρίσουμε. Όταν στέλνω ένα ποσό από personal σε personal, αυτό είναι ένα απλό transaction. Όταν στέλνω από personal σε contract, είτε αυτό το transaction είναι για να δημιουργήσει το contract, είτε για να αλληλεπιδράσει με το contract, αυτό είναι ένα transaction. Όταν όμως ένα contract επικοινωνεί με ένα άλλο contract και ένα contract καλεί ένα άλλο contract, αυτό λέγεται message. Και μοιάζει με ένα transaction, αλλά δεν είναι ξεχωριστό transaction, αλλά υπάγεται σε ένα transaction που ξεκίνησε κάποιο personal account. Οπότε τι γίνεται, κάθε φορά ξεκινάει ένα personal account και κάνει ένα transaction. Πάντα τα transactions ξεκινάνε από personal account. Κάνει ένα transaction με ένα contract. Μετά το contract αυτό μπορεί να αλληλεπιδράσει με άλλα contracts, να τα καλέσει, να τα ξανακαλέσουν πίσω, δεν ξέρω. Και αυτές οι αλληλεπιδράσεις λέγονται messages και υπάγονται στο αρχικό transaction. Υπάρχει ένα context ενός transaction που περιλαμβάνει όλες αυτές τις αλληλεπιδράσεις. Okay. Οπότε το send δεν δημιουργεί καινούριο transaction, αλλά μεταφέρει τα χρήματα μεν. Δηλαδή, στη συγκεκριμένη περίπτωση εδώ τι γίνεται. Το συμβόλαιο της εταιρείας μεταφέρει τα χρήματα στον υπάλληλο I, στη διεύθυνση του υπαλλήλου I. Εντάξει, και αυτό δημιουργεί ένα message το οποίο πάει από το contract στο personal account. Αλλά αυτό υπάγεται σε ένα transaction που κάλεσε ποιος, ο υπεύθυνος προσωπικού που κάλεσε το payroll και αυτή η κλίση εδώ πέρα οδήγησε στο να δημιουργηθούν αυτά τα messages που στέλνουν χρήματα. Εντάξει, πολλαπλά. Αλλά αυτό δεν είναι transactions, είναι messages. Είναι messages γιατί εκκινούνται από ένα συμβόλαιο. Ξεκίνησε η διαδικασία από κάποιο personal account, κλείθηκε το payroll, αλλά στη συνέχεια οι αλληλεπιδράσεις αυτές γίνονται από το συμβόλαιο της εταιρείας στο συμβόλαιο του, όχι στο συμβόλαιο, στο προσωπικό account εδώ του εργαζομένου. Εντάξει, οπότε αυτά είναι messages. Υπάρχει αυτή η ονοματοδοσία εδώ πέρα. Άρα το send είναι για να μιλήσουν συμβόλαια μεταξύ τους. Το send στέλνει χρήματα. Από εδώ έχω μία διεύθυνση, έχω το send και ένα ποσό. Και το call δεν στέλνει χρήματα. Και το call στέλνει χρήματα. Η send χρησιμοποιείται για να στείλω χρήματα από ένα συμβόλαιο κάπου αλλού. Μπορώ να στείλω από ένα συμβόλαιο σε ένα προσωπικό account. Μπορώ να στείλω από ένα συμβόλαιο σε ένα άλλο συμβόλαιο. Αυτό που γίνεται είναι ότι όταν κάνω send, άμα στείλω από ένα συμβόλαιο σε ένα άλλο, το μόνο που μπορώ να κάνω είναι να μεταφέρω χρήματα. Αλλά κάποιες φορές είναι επιθυμητό ένα συμβόλαιο που λαμβάνει χρήματα να αντιδράσει σε αυτή τη μεταφορά χρημάτων. Εντάξει, συγκεκριμένα εδώ. Να κάνει meet, ας πούμε, κάποιο event. Να κάνει meet κάποιο event, να καταγράψει ότι έγινε κάποια πληρωμή. Ας πούμε εδώ η τράπεζα, το fallback, νομίζω ότι τα συζητήσατε τα fallbacks, για να τα δω εδώ πέρα. Νομίζω ότι είναι στο τέλος από εδώ. Θα είχαμε συζητήσει, νομίζω, ναι. Ναι, ωραία, το fallback είναι ένα function έτσι ανώνυμο, το οποίο μπορώ να το γράψω εδώ, εντάξει, payable. Λοιπόν, όταν εγώ θα κάνω μια κατάθεση στην τράπεζα, άμα εγώ έχω μια τράπεζα εδώ, πες ότι στέλνω στην τράπεζα κάποιο ποσό, εντάξει, το message.value που έβαλε ο επενδυτής μου. Εντάξει, αυτό είναι payable, είναι public. Ωραία, κάνει κάποιος επενδυτής καλή τη fundraise, είναι αυτός, ας τον σημειώσουμε κιόλας. Νάτος. Εντάξει, κάνει μια κατάθεση αυτής της αξίας, message.value. Το message.value είναι το ποσό που έστειλα σε αυτή την συνάρτηση. Και λέει εδώ πέρα τώρα ότι στην τράπεζα τη συγκεκριμένη, η οποία τράπεζα τι είναι, ας την σημειώσουμε τώρα.
Λοιπόν, η τράπεζα, θυμόμαστε εδώ, η τράπεζα είναι ένα bank. Ωραία, η τράπεζα τι είναι? Είναι ένα bank το οποίο προκύπτει από κάποια διεύθυνση στο Ethereum. Εδώ δηλαδή κυριολεκτικά στον κώδικα μπορώ να πάω στο Etherscan να βρω, ας βάλουμε κάποιο συμβόλαιο που μας αρέσει, ποιο είναι. Ξέρω εγώ αυτό. Κυριολεκτικά εδώ μπορεί να βάλει κάποιο τη διεύθυνση ενός συμβολέου στο οποίο τρέχει η τράπεζα και να έχω μια αλληλεπίδραση ανάμεσα στην εταιρεία και στη συγκεκριμένη τράπεζα. Ωραία. Οπότε όταν ξεκινάει η εταιρεία, ξέρει ότι η τράπεζά της είναι η ΤΑΔΕ. Δεν ξέρω κι εγώ. Eurobank. Δεν ξέρω τι θα είναι αυτό. Καλά, Eurobank. Decentralized Eurobank. Εντάξει, όχι αληθινή Eurobank. Ωραία. Γίνεται ο επενδυτής. Μας δίνει κάποια χρήματα και στέλνω αυτά τα χρήματα στην τράπεζα. Όταν θα στείλω αυτά τα χρήματα, η τράπεζα θέλει να αντιδράσει εδώ πέρα. Και τι θέλει να αντιδράσει? Θέλει να αντιδράσει και να βάλει ότι, α, ξέρεις τι, αυτός που έστειλε τα χρήματα έχει πλέον περισσότερα χρήματα, εντάξει. Οπότε εδώ θέλει να γράψει, να τρέξει κάποιο κώδικα, ο οποίος τρέχει τη στιγμή που λαμβάνει μια κατάθεση. Τρέχει στο ίδιο, ας το πούμε, execution context, δηλαδή χρησιμοποιεί το ίδιο gas. Σωστά, ναι, καλή ερώτηση αυτή. Γι' αυτό λέω ότι είναι ένα transaction αυτό, γιατί ναι, έχει ένα execution context ακριβώς και τρέχει με το ίδιο gas ακριβώς, ωραία, σωστά. Όταν κάνω send, το send έχει... Τρέχει και payable μαζί με το send, μετά το send. Ναι, όταν στέλνω χρήματα σε ένα συμβόλαιο, το οποίο έχει ένα fallback, το fallback καλείται. Εντάξει, είναι μια αλληλεπίδραση με το άλλο συμβόλαιο. Και είπαμε, είναι αυτό που είπε ο Πέτρος μόλις τώρα, στο ίδιο πακετάκι, ας πούμε, με τον gas. Ναι, στο ίδιο transaction, βασικά. Είναι okay. Αυτός, η ορολογία είναι transaction εδώ πέρα. Είναι στο ίδιο transaction αυτά, αλλά πολλαπλά μηνύματα, εντάξει. Είναι μια συναλλαγή, αλλά πολλά μηνύματα. Ναι, οκ. Okay. Ωραία, τι γίνεται τώρα με το send? Το απλό send έχει ένα gas limit στο πόσο gas μπορεί να πάρει για να γίνει συγκεκριμένη αποστολή χρήματος. Και το όριο που έχει είναι δεν μας επιτρέπει να τρέξω καθόλου κώδικα εδώ πέρα. Άμα κάνω send, αυτό εδώ θα βγει out of gas. Γιατί το send επιβάλλει έξτρα όρια στο πόσο gas μπορεί να αξιοποιηθεί. Όταν κάνω εγώ τη fundraise, σαν επενδυτής δίνω ένα πολύ μεγάλο gas για να τρέξει όλος ο κώδικας εδώ μέσα, να γίνει αυτό το require κτλ. Κάποιο από αυτό το gas θα χρησιμοποιηθεί για να γίνει η send. Αλλά η send έχει ένα εσωτερικό δικό της όριο που λέει ότι από το συνολικό gas που υπάγουμε για το συγκεκριμένο transaction, θα επιτρέψω για το send να χρησιμοποιηθεί μόνο ένα συγκεκριμένο ποσό. Αυτό είναι πολύ συγκεκριμένο, είναι hard-coded στη send, είναι 2-300 gas units στο Ethereum. Εντάξει, το οποίο σημαίνει ότι είναι αρκετό μόνο για να φτάσουν τα χρήματα στο συμβόλαιο μέσω του μηνύματος, αλλά όχι αρκετό για να τρέξει ακόμα και μια γραμμή κώδικα. Εντάξει, οπότε όπως το έχω φτιάξει αυτή τη στιγμή, άμα πάει να γίνει αυτή η send, θα βγει out of gas γιατί δεν έχει αρκετό gas για να ενημερώσει τα balances. Και αυτός είναι ο λόγος που όταν θέλουμε να επιτρέψουμε σε δύο διαφορετικά συμβόλαια να αλληλεπιδρούν μεταξύ τους, θα κάνουμε αυτή τη διαδικασία του call. Το οποίο τι λέει? Μη κάνεις απλό send που έχει το 2-300 limit, αλλά στείλε τα χρήματα και δώσε όλο τον gas στο άλλο smart contract, ώστε αυτός να μπορεί να το χρησιμοποιήσει και να κάνει άλλα πράγματα τύπου να ενημερώσει τα balances. Οπότε εδώ αυτό που θα γράφαμε αντί για αυτό θα ήταν bank.call.value message.value. Αυτό το 2300 είναι limit που καταναλώνει το call. Το 2300 είναι το gas που χρειάζεται για να στείλω χρήματα από ένα λογαριασμό σε έναν άλλον. Ακόμα και personal σε personal να στείλει, πρέπει να πληρώσει τόσο gas. Okay. Ναι, είναι το minimum gas ένα transaction αυτό το πράγμα. Δεν μπορείς να στείλεις κάποιο μήνυμα ή να κάνεις κάποιο transaction με λιγότερο gas από αυτό. Είναι το gas που χρειάζεται για να μεταφερθούν χρήματα από ένα λογαριασμό σε έναν άλλον. Ναι. Ελπίζω να μην σας μπέρδεψα πάρα πολύ.
Είναι λίγο πολλά μάλλον. Πολλά και ανακατεμένα. Ό,τι θέλετε να το ξαναδούμε. Να ρωτήσω κάτι ακόμα. Πες ότι, για παράδειγμα, η Σέντρα αποτύχει επειδή έχει fallback με κάποιο κώδικα το άλλο κόμμα. Εδώ, ναι. Αυτή η εκτέλεση της fundraise θα συνεχίσει επειδή το έχουμε σε require ή κάτι τέτοιο, ας πούμε, δεν έχουμε κάποιο έλεγχο. Όχι, όχι. Θα αποτύχει αυτό το πράγμα γιατί είναι out of gas exception πλέον. Θα αποτύχει άρα, όλο το fundraise. Όλο το transaction, ok. Σωστά. Ναι, θα κάνει revert. Ωραία, ας κάνουμε ένα σύντομο διάλειμμα, άμα θέλετε, ξέρω εγώ, μέχρι τις ακριβώς και να συνεχίσουμε μετά να πούμε για το re-entrancy. Νομίζω, ναι, ωραία, από τα λέμε σε λίγο.
Ωραία, συνεχίσουμε. Είχαμε πει δύο πράγματα εισαγωγικά για το re-entrancy, αλλά ας δούμε τώρα ακριβώς το παράδειγμα. Λοιπόν, να ξανακάνω screen share. Ωραία. Είμαστε λοιπόν εδώ σε ένα κομμάτι κώδικα που σας έδειξε την αλληλεπίδραση ανάμεσα σε μια τράπεζα και μια εταιρεία. Ναι, δεν ξέρω αν... μάλλον δεν συζητήσατε με τον Δημήτρη τέτοια πράγματα, αλλά είναι αρκετά εντυπωσιακό που πολλά από τα πράγματα που μπορούμε να κάνουμε, ας πούμε, στα παραδοσιακά οικονομικά πλέον μπορούμε να τα γράψουμε σε κώδικα και να έχουμε τέτοιες αλληλεπιδράσεις. Το βλέπουμε αυτό, ας πούμε, στο decentralized finance, τέτοιες αλληλεπιδράσεις συμβαίνουν, έτσι, αρκετά μαγικό σχεδόν που μπορούμε να έχουμε τέτοια πράγματα να γράφουμε σε κώδικα, ας πούμε. Okay. Έχουμε λοιπόν αυτά τα δύο συμβόλαια και είχαμε πει ότι αν η εταιρεία θέλει να διατηρήσει ένα τραπεζικό λογαριασμό σε μια τράπεζα και όταν θέλει να κάνει καταθέσεις στην τράπεζά της, η τράπεζα θέλει να αντιδράσει με κάποιο τρόπο, ας πούμε να θυμηθεί ποιες είναι οι καταθέσεις, το send δεν είναι αρκετό γιατί δεν υπάρχει αρκετό gas, οπότε θα χρησιμοποιήσουμε αυτή τη μέθοδο να κάνουμε call. Στην οποία περίπτωση του call, το gas limit που υπάρχει στην εξωτερική συναλλαγή προωθείται και μπορεί αυτός ο οποίος γράφει κώδικα εδώ μέσα να το αξιοποιήσει, εντάξει, οπότε του δίνουμε αυτή τη δυνατότητα. Okay, απορίες σε σχέση με αυτή τη δομή. Όχι, εντάξει. Με ακούτε καταρχάς. Ναι. Ωραία, εντάξει, δεν μιλάω μόνος μου. Εντάξει, ωραία. Μια χαρά. Οκ, okay, οπότε βλέπετε αυτό είναι χρήσιμο και σε μια τέτοια περίπτωση βασικά σαν όταν δημιουργούμε αυτή την εταιρεία και γράφουμε αυτό το κώδικα εδώ πέρα, ξέρουμε ότι η τράπεζα ακολουθεί αυτό το συγκεκριμένο συμβόλαιο και ξέρουμε ότι θα πάμε να καλέσουμε το συγκεκριμένο fallback, το οποίο ξέρω και πόσο gas θα πάρει, εντάξει. Οπότε είναι πολύ λογικό να πω ότι εντάξει, κάνω μια κλίση με call. Αλλά τώρα τι συμβαίνει εδώ πέρα. Εδώ έχω, ας πούμε, κάποιους εργαζομένους και εδώ λέω ότι οι εργαζόμενοι μου είναι άνθρωποι. Αλλά αυτό δεν ισχύει απαραίτητα, έτσι. Μπορεί αυτή να είναι επίσης έξυπνα συμβόλαια και να διεκπεραιώνουν κάποιες εργασίες και να πρέπει να πληρωθούν γι' αυτό. Οπότε εδώ αυτή η υπόθεση ότι κάνω send δεν είναι απαραίτητα σωστή, εντάξει. Πάλι δηλαδή εδώ θα ήταν χρήσιμο να πω ότι ξέρεις κάτι, θα κάνω call value. Έτσι ώστε ο κάθε εργαζόμενος να αποφασίσει ότι ξέρεις τι, εγώ δεν εργάζομαι προσωπικά, αλλά έχω μια δικιά μου εταιρεία η οποία παρέχει υπηρεσίες και έχει κάποια λογική δικιά της για το τι θα κάνει όταν λάβει χρήματα. Να ξεβγάζει νόημα. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, και τώρα αυτό όμως δημιουργεί προβλήματα ενδεχομένως. Για να δούμε λοιπόν, να καταλάβουμε λίγο αυτή τη γραμμή που ήταν η απορία, η οποία τι λέει, η τράπεζα συγκεκριμένη, όταν κάνω εγώ μια ανάληψη, καλό να κάνω μια ανάληψη, αντί να κάνει send, κάνει call. Και γιατί κάνει call, γιατί εγώ που είμαι ο καταθέτης στην τράπεζα μπορεί να είμαι ένα έξυπνο συμβόλαιο και όχι ένας ιδιώτης. Δηλαδή εδώ σαν εταιρεία μπορεί να έχω και εγώ ένα δικό μου fallback. Να το. Στο οποίο θέλω να πω ότι ξέρεις, να καταγράψω ότι έγινε κάποια πληρωμή, δεν ξέρω. Οπότε είναι λογικό από την πλευρά της τράπεζας να όταν κάποιος κάνει ανάληψη να μην τον περιορίζει και να του πει ότι ξέρεις τι, εντάξει απλά πάρε τα χρήματα και τελείωνε, αλλά να του πει ξέρεις τι, πάρε τα χρήματα και μπορείς να τρέξεις και μια δικιά σου λογική εκεί πέρα. Είναι ok αυτό. Αυτό σκέφτεται εδώ πέρα ο δημιουργός του τραπεζικού συμβολέου. Εντάξει, οπότε βγάζει νόημα αυτή η κλίση εδώ πέρα. Και λέει επίσης ότι okay, κάνω require να επιστρέψει true. Εντάξει. Ας το γράψουμε χωρίς require. Το require βασικά... Το require ελέγχει ότι όλα πήγαν καλά εδώ πέρα, αλλιώς κάνει fail, αλλά θα μπορούσα να κάνω κάτι σαν... αυτό, ας πούμε, αν είναι 0 μικρότερο, βασικά είναι ακριβώς 0, revert, εντάξει,
το ίδιο πράγμα. Αλλά μπορούμε να το γυρίσουμε και στο require. Όπως σας αρέσει. Να κάνω μια μικρή ερώτηση. Είναι λεπτομέρεια ίσως, δεν ξέρω, ή απλά έχασα κάτι. Στη γραμμή 8 που είμαστε, γιατί στο τέλος έχει παρενθέσεις μετά το amount του withdraw. Α, ναι, συγγνώμη, πρέπει να το κάνω και εδώ αυτό που είναι. Να το, αυτός είναι ο σωστός τρόπος. Γιατί το έχει αυτό, λοιπόν, γιατί κοίτα τι γίνεται. Αυτό εδώ είναι μια διεύθυνση και θέλω να καλέσω την call. Η call είναι μια συνάρτηση. Τη συνάρτηση call θα μπορούσα να την καλέσω και έτσι κατευθείαν. Αυτό τι σημαίνει, καλώ την fallback του συγκεκριμένου συμβολέου, εντάξει. Okay. Εντάξει. Παράδειγμα, πού να το δούμε αυτό. Να, εδώ, βλέπεις, έχω κάνει, ας δούμε ένα συγκεκριμένο παράδειγμα. Εδώ, στην bank, καλώ την withdraw balance. Έτσι, έχω ένα συμβόλαιο, ένα στιγμιότυπο συμβολέο και καλώ αυτή τη συνάρτηση που λέγεται withdraw balance, νάτι. Την καλώ με παρενθέσεις, νάτες. Αλλά μπορεί να θέλω σε αυτή τη συνάρτηση να τις δώσω και κάποια χρήματα την ώρα που την καλώ. Γι' αυτό κάνω το εξής. Πρώτα πάω και λέω value 5, ξέρω εγώ. Και αυτό μου δίνει μια νέα συνάρτηση που μπορώ να καλέσω, η οποία την καλώ εδώ, η οποία τι λέει, πώς θα το σκέφτεσαι έτσι ας πούμε, εντάξει. Τι λέει αυτό, φτιάξε μια νέα συνάρτηση η οποία η δουλειά της είναι να στείλει πρώτο 5 μονάδες και μετά να καλέσει την αρχική, να καλέσει την αρχική με 5 units. Αυτό λέει αυτό. Άμα κάνω απλά αυτό, αυτό δεν κάνει κάτι, δεν κάνει κάτι. Δηλαδή απλά δημιουργεί κάτι που μπορώ να καλέσω και θα στείλει 5 units όταν το καλέσω στη συγκεκριμένη συνάρτηση. Πρέπει να το καλέσω κιόλας. Και ο λόγος που είναι αυτή η σύνταξη έτσι είναι ότι το withdraw balance θα μπορούσε να έχει παραμέτρους. Εντάξει, μπορούσε να έχει uint A, uint B, uint C. Εντάξει, αν το καλέσω μόνο του, τι θα βάζω εδώ πέρα, A, B, C. Αν θέλω όμως να βάλω και κάποιο ποσό, πρέπει να βάλω πρώτα το value και μετά να κάνω την κλίση. Α, οκ, οκ, οκ. Δεν είναι λίγο περίεργο ας πούμε σαν σύνταξη, αλλά είναι ακριβώς αυτό. Πρώτα λέω το ποσό και μετά κάνω την κλίση στη συνάρτηση με τις αρχικές παραμέτρους της συνάρτησης. Γι' αυτό έχω δύο φορές παρενθέσεις. Η μία συνάρτηση είναι η value που περνάω την τιμή και η δεύτερη σειρά με παραμέτρους είναι οι παράμετροι της συνάρτησης. Εντάξει. Εδώ επειδή δεν θέλω value, το βάζω απλά άδειο και δεν έχω ας πούμε παραμέτρους. Εδώ πέρα λέω ότι ξέρεις τι, απαιτώ το fallback σου να μην παίρνει παραμέτρους. Οκ, αλλά θέλω να σου στείλω αυτό το ποσό. Παρ' όλα αυτά θέλω να σε καλέσω κιόλας. Εντάξει. Ναι. Ναι, τώρα εντάξει, είναι λίγο συντακτικά τερτύπια τη solidity αυτά. Όταν θα, άμα γράψετε λίγο, λίγο solidity θα τα μάθετε. Οκ, κομπλέ. Οπότε... αυτή η require πρέπει να είναι κατανοητή πλέον. Ναι. Ωραία. Πάμε να δούμε λίγο τώρα αυτό το συμβόλαιο. Άμα αυτό το συμβόλαιο το bank το χρησιμοποιήσω σαν ιδιώτης, όλα καλά, εντάξει, τι γίνεται. Ας ξεχάσουμε και αυτό εδώ πέρα. Ας βάλουμε και ένα τρόπο να κάνω καταθέσεις να υπάρχει. Να δούμε λίγο πώς δουλεύει ολοκληρωμένα. Θα κάνω αρχικά deposit. Public, payable. Εντάξει, τι κάνει το deposit, θα κάνει μέσα στη θελεία sender, στο balances του sender. Θα πάει να βάλει το μέσα στη θελεία value, εντάξει. Ah, that's it. Οπότε έχω και deposit εδώ πέρα. Withdraw όλο μου το balance, μια χαρά. Εντάξει, είναι μια απλή τράπεζα. Μπορώ να κάνω καταθέσεις και αναλήψεις. Μια χαρά. Αυτό μοιάζει πάρα πολύ με ένα ERC20 token. Άμα δείτε τον κώδικα του ERC20 είναι σχεδόν αυτό. Okay. Άμα το χρησιμοποιήσω σαν personal ιδιοκτήτης, όλα καλά, κανένα πρόβλημα. Άμα πάω να το χρησιμοποιήσω αυτό σαν συμβόλαιο, όπως το χρησιμοποιήσει η εταιρεία εδώ, πάλι όλα καλά. Παρ' όλα αυτά υπάρχει ένα θέμα ασφάλειας εδώ πέρα, που είναι περίπλοκο. Θέλετε να το σκεφτείτε λίγο. Έχει κάποιος μια ιδέα τι θα μπορούσα να κάνω. Να ρωτήσω κάτι μικρό ακόμα. Ναι, ναι. Την 11 γραμμή γιατί τη βάζουμε, γιατί μηδενίζουμε το ποσό. Γιατί το ποσό. Έκανα ανάληψη. Δεν θέλω να μπορώ να το ξαναπάρω, καταλαβαίνεις. Δηλαδή, ωραία, τι γίνεται.
Πες ότι δεν υπήρχε αυτό. Βλέπει κάποιος το πρόβλημα. Τι θέμα υπάρχει εδώ πέρα? Το balance του message sender ουσιαστικά είναι... άρα τραβάω από, από αυτό το balance, τραβάω ένα ποσό. Αυτό όλο. Δεν γίνεται τώρα. Όλο το ποσό είναι withdraw balance. Είναι α, όλο withdraw. Το ποσό. Ναι, α, και το μηδενίζω, ναι. Μπράβο, ναι. Θα μπορούσα να έχω και μια withdraw τέτοια, όπως λες. Εντάξει, θα μπορούσα να πω αυτό είναι το ποσό που θέλω να κάνω withdraw. Okay. Άρα άμα βγάλουμε την 12 τώρα, 14 που πήγε, θα μπορούμε να τραβάμε συνέχεια ποσά. Δηλαδή, ωραία. Αλωνώντα χρήματα. Άμα τη βγάλω, ωραία, πες ότι έχω κάνει εγώ κατάθεση 5 μονάδες, έχεις κάνει και εσύ 5 μονάδες κατάθεση. Μετά αυτό εσύ που μπορείς να κάνεις είναι να πάρεις και τα δικά σου λεφτά και τα δικά μου, εντάξει, είναι πρόβλημα. Άμα δεν έχω το 0 εδώ. Αυτή είναι μια τράπεζα για πολλούς καταθέτες ταυτόχρονα. Αυτή είναι η ιδέα. Οπότε χρειάζεται αυτό, ε. Ωραία, θέλετε για εξάσκηση να με βοηθήσετε να γράψω αυτήν που θα κάνω withdraw για ένα συγκεκριμένο amount. Να δοκιμάσω. Ναι, αμέ. Υποθέτω θα πρέπει να έχει έναν έλεγχο αν έχει αυτό το amount στο λογαριασμό. Πώς το γράψω αυτό? If amount μεγαλύτερο, συγγνώμη, μικρότερο ίσως, πάμε για το fail. Ωραία. Okay. Μεγαλύτερο του balances MS message sender, τότε fail, με κάποιο τρόπο. Revert. Σωστά. Πολύ ωραία που κάνεις το fail case, έτσι είναι ο καλός τρόπος να γράφουμε. Και μετά. Μετά... η γραμμή 16, ίδια απλά αντί amount to withdraw amount. Mm-hmm. Και μετά αφαίρεσαι το amount. Ναι. Ωραία. Εντάξει, θα μπορούσα να έχω και μία withdraw λοιπόν. Εδώ είναι withdraw όλα. Εντάξει, αυτή είναι η ιδέα, γι' αυτό το κάνω 0. Ωραία. Τι σκέφτεστε εδώ? Υπάρχει ένα attack εδώ πέρα. Πολύ κακό attack. Μπορώ να πάρω όλα τα χρήματα της τράπεζας βασικά. Αλλά το θέμα είναι πώς μπορώ να το κάνω αυτό. Ναι, πρέπει να εκμεταλλευτώ κάπως το αυτό εδώ. Okay. Πρώτα απ' όλα, άμα είμαι ιδιώτης, δεν μπορώ να κάνω κάτι. Απλά μου στέλνει χρήματα, δεν λέει κάτι αυτό. Πρέπει να εκμεταλλευτώ το γεγονός ότι κάνει call και να είμαι κάποιος ιδιοκτήτης που να είμαι συμβόλαιο, έτσι. Οπότε πάμε να φτιάξουμε ένα τέτοιο συμβόλαιο. Είμαι ο attacker. Εγώ στα Διονύσης, όταν θα έρθει η ώρα να κάνω αυτή την επίθεση, θα γράψω το συμβόλαιο του attacker, θα το κάνω deploy και θα φροντίσω αυτός ο attacker να χρησιμοποιήσει την τράπεζα, εντάξει. Οπότε θα έχω ένα constructor, ο οποίος θα χρησιμοποιήσει την τράπεζα. Πάμε να το φτιάξουμε αυτό. Εντάξει, κρατάω την τράπεζα και λέω ότι η τράπεζα είναι συγκεκριμένη εδώ πέρα. Νάτι. Αυτή. Ξέρω ότι υπάρχει ήδη αυτή η τράπεζα, έχει γίνει deploy σε κάποια διεύθυνση και έχει μέσα χρήματα. Έχει, ξέρω εγώ, $1,000,000. Θέλω να το πάρω. Ωραία. Οπότε θα πάω να κάνω μια κατάθεση στη συγκεκριμένη τράπεζα. Ενδεχομένως, μπορώ να κάνω ένα deposit. Το deposit θέλω να το κάνω με, ξέρω εγώ, με όσα στείλω εδώ πέρα σαν attacker. Και βασικά ας το κάνουμε σε δύο βήματα. Πρώτα είναι το constructor και μετά να κάνω ένα attack, το οποίο είναι public payable. Και σε αυτή τη φάση εδώ πάω και κάνω ένα deposit αρχικά. Και μετά θέλω να κάνω κάτι άλλο, το οποίο βασικά, επειδή θέλω να εκμεταλλευτώ τη withdraw balance, θα πάω να το κάνω εδώ πέρα. Θα πάω να κάνω withdraw. Εντάξει.
Ωραία. Και μετά σαν Διονύσης, from personal account, θα κάνω deploy attacker. Τα βήματα δηλαδή θα είναι το ένα θα είναι να κάνω deploy το attacker και το δύο θα είναι να καλέσω το attacker, deploy attacker, ίσον attacker ας το πούμε, και μετά να καλέσω την attack with value ένα ether, ξέρω εγώ, εντάξει. Βγάζει νόημα αυτό, αυτή τη στιγμή δεν κάνει κάτι κακό, αλλά βγάζει νόημα σαν κώδικας. Ναι. Ωραία. Σαν στρατηγική δηλαδή, εγώ από το προσωπικό μου, αντί να τα κάνω από το προσωπικό μου account, θα τα κάνω από ένα contract αυτή τη δουλειά, γιατί θα εκμεταλλευτώ το γεγονός ότι εδώ υπάρχει αλληλεπίδραση. Okay. Άρα από το προσωπικό μου account κάνω διπλό αυτό τον κώδικα εδώ, φτιάχνω ένα contract, φτιάχνω ένα στιγμιότυπο αυτού του contract, του attacker, και αυτό το στιγμιότυπο γνωρίζει για το στιγμιότυπο της τράπεζας, και μετά καλώ τη μέθοδο TAC, η οποία αλληλεπιδρά με το συγκεκριμένο στιγμιότυπο της τράπεζας και τι κάνει, δύο πράγματα. Κάνει μια κατάθεση, που είναι η τιμή που έστειλα εγώ σαν Διονύσης στη μέθοδο TAC, και καλεί λοιπόν την deposit με αυτή την τιμή, και μετά κάνει επίσης μια ανάληψη και παίρνει αυτά τα χρήματα πίσω. Τα παίρνει που τα παίρνει, στο συμβόλαιο. Οπότε πλέον το συμβόλαιο attacker έχει τα χρήματα τα οποία του έδωσα εγώ σαν Διονύσης. Άρα η συναλλαγή μου τι περιλαμβάνει αυτή τη στιγμή. Έχω δύο συναλλαγές. Αυτή είναι μια συναλλαγή. Εντάξει, εδώ είναι το TX1 και εδώ είναι το TX2. Το TX2 περιλαμβάνει κάποια μηνύματα. Εντάξει, το πρώτο μήνυμα είναι από το Διονύση στο attack. Το δεύτερο μήνυμα είναι από το attack στο ποιο. Στο deposit. Στο bank.deposit. Αυτό είναι το attacker.attack. Εντάξει, το τρίτο μήνυμα είναι από το attacker.attack στο withdraw balance. Και το τέταρτο μήνυμα θα είναι από το bank.withdraw balance και μετά από το bank.withdraw balance στο attacker. Εντάξει, στη συγκεκριμένη περίπτωση μεταφέρω ένα ether από το Διονύση στο attack, από το attack στο deposit βάζω πάλι ένα ether. Στο withdraw balance δεν βάζω κάποιο ποσό και μετά το withdraw balance μου στέλνει πίσω το ένα ether μου. Οπότε πλέον το attacker contract έχει ένα ether. Εντάξει. Σαφές σαν λογική, τι συμβαίνει. Ουσιαστικά βάζουμε ένα ether, βάζουμε στο λογαριασμό μας στο συμβόλαιο πάνω της τράπεζας. Αυτό δεν κάνουμε. Αυτό κάνω εδώ, σωστά. Και μετά το κάνω ανάληψη πίσω. Okay. Οπότε πλέον ποιος θα έχει ένα Ether. Σαν Διονύσης έδωσα ένα Ether. Πού πήγε αυτό το Ether τελικά, αφού έτρεξε αυτή η συνάρτηση, ποιος το έχει. Ξανά εμείς δεν το έχουμε. Ποιος είμαι, ποιο είμαστε εμείς, υπάρχουν πολλοί εμείς. Σαν Διονύσης. Όχι, σαν attacker. Γιατί δεν το πήρα πίσω σαν Διονύση. Για να το πάρω πίσω σαν Διονύση θα πρέπει να το στείλω στο Διονύση. Δεν το έχω. Εντάξει. Εδώ το withdraw το πήρε πίσω ο attacker. Καλά. Ναι, σωστά. Γιατί ο λογαριασμός ανήκει στο contract attacker. Όταν έγινε το deposit εδώ πέρα, το deposit έγινε για τον message sender και ο message sender είναι ο sender του message. Ο sender του message είναι το attacker. Ναι. Όχι ο Διονύσης. Είναι συμβόλαιο. Και αυτός είναι ακριβώς ο λόγος που όταν κάνω withdraw balance, αυτό το call θα είναι κάτι πιο περίεργο από το να τα πάρω στο Διονύσης. Γιατί όταν καλείται withdraw balance, το message sender εδώ είναι το attacker instance και όχι ο Διονύσης. Άρα σε 35 το deposit έγινε στο λογαριασμό του attacker στην τράπεζα. Σωστά, σωστά ακριβώς. Okay. Ναι. Ναι, δηλαδή αυτό εδώ ενημερώνει το balances του attacker. Εντάξει. Ναι, οπότε σαν Διονύσης, άμα κάνω διπλό αυτό το συμβόλαιο και καλέσω την attack, θα έχω χάσει ένα ether, γιατί άμα δείτε δεν μπορώ να το πάρω πίσω. Εντάξει. Να. Θα ήταν χαζό να το κάνω αυτό, μέχρι στιγμής. Εντάξει, τώρα αυτή η τράπεζα ας πούμε ότι έχει όμως 100 ether μέσα και εγώ θέλω να τα κλέψω. Πώς θα το κάνω αυτό, έχετε κάποια ιδέα με βάση τη δομή, το έχω στήσει ήδη δηλαδή. Να πω. Mm-hmm, ναι, άμα βάλω μία fallback στο attacker,
Μπράβο. Για πάμε. Αυτή πρέπει να είναι payable πρώτα απ' όλα. Για να μπορεί να λάβει τα χρήματα. Ωραία, εδώ τι θα κάνω. Θα ξαναγαλεί τη withdraw balance. Σωστά. Με κάποιο φαντάζομαι ένα συγκεκριμένο που δεν συγχωρώνει για να μην ή όχι. Δεν ξέρω αν έχει σημασία αυτό. Οκ, για να δούμε τι θα γίνει όπως είναι. Έχεις δίκιο. Ωραία, ωραία, για να δούμε τι γίνεται εδώ πέρα. Αρχικά κάνω σαν Διονύση deploy το attacker και καλώ την attack. Οπότε φτιάχνω ένα transaction για το attack, κάνει deposit εδώ και κάνει withdraw το ίδιο ether. Πολύ ωραία. Όταν κάνει withdraw, μπαίνουμε εδώ μέσα, το amount είναι 1. Και μου στέλνει ένα ether το οποίο είναι το δικό μου ether, εντάξει. Και έρχεται εδώ πέρα. Οπότε πλέον το attacker contract έχει ένα ether και εδώ καλεί την withdraw balance. Καλεί το withdraw balance. Έχουμε μπει μέσα σε μια αναδρομή, έτσι, εδώ πέρα. Ήμασταν εδώ πέρα, μας κάλεσε, αμοιβαία αναδρομή, μας κάλεσε και μετά εμείς καλέσαμε αυτή τη συνάρτηση. Αυτή η γραμμή δεν έχει τρέξει ακόμα. Οπότε τα balances είναι ακόμα ένα. Ε? Να ρωτήσω κάτι, η payable του attacker πότε ακριβώς καλέστηκε? Αυτή εδώ κλήθηκε όταν έγινε αυτή εδώ η κλήση. Γιατί ο message sender είναι το attacker contract. Α, οκ, okay, επειδή στάλθηκαν χρήματα, ναι, καλείται και η payable. Ναι, η callback καλείται όταν λαμβάνει χρήματα, έτσι. Όπως okay. Το και οπότε ξανακαλούμε, ναι, την ίδια. Ξανακαλούμε, δεν έχει τρέξει ακόμα αυτό. Εντάξει. Μπαίνουμε μέσα, μας στέλνει κάποια ακόμα χρήματα, ξανακαλείται αυτή. Ξανακαλούμε, μπαίνει μέσα. Οπότε μπαίνουμε σε όλο και πιο βαθιά μέσα στο call stack. Εντάξει. Οπότε μας στέλνει άλλο ένα ether, άλλο ένα ether, άλλο ένα ether. Φτάνω κάποια στιγμή τα 100 ether και έχει αδειάσει ο λογαριασμός της τράπεζας. Εντάξει, το 100 ether που μου στέλνει εδώ πέρα, έρχομαι, πάω και ξανακαλώ το withdraw balance. Βρίσκει πάλι ένα ether ότι έχω και πάει να μου το στείλει. Αλλά εδώ τώρα έχω τελειώσει τα αποθεματικά της τράπεζας. Η τράπεζα δεν έχει αποθεματικά να με καλύψει για αυτή την κλίση. Οπότε αυτό το require αποτυγχάνει και γίνεται revert ολόκληρη η συναλλαγή. Άρα δεν έβγαλα τίποτα μέχρι στιγμής. Αλλά είμαι πολύ κοντά. Πρέπει να κάνουμε ένα ακόμα έλεγχο. Πώς θα το κάνω? Το balance is bank. Είναι visible στη fallback αυτή του attacker? Είναι private εδώ. Άμα ήταν public θα μπορούσα να το κάνω, ίσως. Αν και πώς θα το εκμεταλλευόσουν αυτό? Δηλαδή θα μπορούσες να το διαβάσεις, αλλά δεν αλλάζει. Ναι, όχι το balance. Το balance. Ναι, το balance είναι public. Εδώ μπορώ να κάνω δηλαδή αυτό, που είναι το balance του συμβολέου. Okay. Όσο είναι θετικό αυτό. Όσο είναι θετικό αυτό, θα μπορούσα να το κάνω, δηλαδή να κάνω while εδώ, πώς το λες? Require βασικά. Require, ναι. Στο είναι θετικό. Οκ, okay, τώρα τι θα γίνει? Όταν πέσει το 0 δεν θα ξανακαλέσει την... Όχι, όταν πέσει το 0 αυτό θα γίνει, θα κάνει throw αυτό. Θα κάνει revert και θα μου χαλάσει όλη την συναλλαγή. Α, θα το χαλάσει εκεί. Είναι require, ε. Απλά if. If. Ωραία. Αν θετικό, κάνε. Okay. Πολύ ωραία. Τώρα τι θα γίνει, για να δούμε. Ας πούμε ότι η τράπεζα έχει 100 ακριβώς και εγώ βάζω εδώ ένα. Ο Διονύσης βάζει ένα στο attack. Οκ. Okay. Κάνω ανάληψη 1-1-1-1-1. Κάποια στιγμή καλείται αυτή. Έχει ακόμα ένα. Καλείται τελευταία withdraw. Οκ. Okay. Μου στέλνει το τελευταίο μου ένα. Το πήρα. Ξανακαλούμε εδώ πέρα. Αυτό έχει φτάσει στο 0 πλέον. Δεν καλείται πλέον αυτό. Βγαίνω από αυτό και μετά κάνει balance season 0. Μετά επιστρέφει η επόμενη balance season 0. Ξαναγράφει πολλές φορές balance season 0 εδώ πέρα. Έτσι. Και κάποια στιγμή τελειώνει. Και μετά επιστρέφει αυτή εδώ η αρχική κλίση και τελειώνει το attack. Και πλέον η τράπεζα έχει 0 και ο attacker έχει 100. Το βλέπετε?
Ναι. Ωραία. Αλλά ο Διονύσης δεν έχει 100. Αυτά έμειναν μέσα στο συμβόλαιο. Τι πρέπει να κάνω τώρα, να τα πάρω εγώ προσωπικά. Send στο Διονύση. Εδώ, έτσι. Αυτό. Και αυτό ολοκληρώνει το attack. Εντάξει. Τα σήκωσα και έφυγα. Να ρωτήσω κάτι. Πάμε. Θα ήταν απαραίτητο να έχουμε και ένα... Εκτός από το να ελέγχουμε το balance του bank, να ελέγχουμε και το gas. Γιατί φαντάζομαι ότι θα γίνεται fail και αν τελειώσει το gas. Ή αυτό δεν μας πολύ νοιάζει, γιατί δεν τελειώσει το gas. Το gas μπορώ να το υπολογίσω από πριν βασικά. Δηλαδή όταν θα έρθει η ώρα να καλέσω την attack, δηλαδή κυριολεκτικά, άμα πάω στο Etherscan, πάμε σε ένα συμβόλαιο στο Etherscan, εντάξει. Πάμε εδώ στο contract, θέλω να καλέσω μια συνάρτηση αυτού του contract. Attack, όντως. Okay, του δίνω κάποια στοιχεία, ρε παιδί μου, εδώ πέρα. Πατάω αυτή τη write. Καλά, πρέπει να κάνω connect. Για να κάνω ένα connect. MetaMask. Θέλω να μπω στο ring beep. Μισό λεπτό, παιδιά. Sorry. Αυτό είναι σε ένα testnet. Οπότε πρέπει να μπω στο σωστό testnet. Το οποίο ελπίζω το έχω εδώ. Ring beep. Ωραία. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, MetaMask. Ωραία, μπήκαμε. Πάω να κάνω ένα call, εντάξει. Όταν μπαίνω εδώ πέρα, μου λέει ότι δεν έχει αρκετό gas. Το υπολογίζει δηλαδή πριν το στείλει στην αλυσίδα. Δεν χρειάζεται να το υπολογίσω εγώ κάτι. Το πορτοφόλι μου δηλαδή όταν πάει να κάνει simulate τη συναλλαγή, ξέρει ποιο είναι το state της τράπεζας και πόσες κλήσεις θα χρειαστεί και πόσο gas θα χρειαστεί να μου βάλει. Εντάξει, okay, μπορώ να βάλω και λίγο παραπάνω gas. Μπορώ να πάω να αλλάξω αυτή τη. Μπορώ να αλλάξω τη συναλλαγή τη συγκεκριμένη και να. Δεν ξέρω αν μπορώ να την αλλάξω από εδώ πέρα βασικά. Contract interaction. Ναι, σε κάποια πορτοφόλια τέλος πάντων μπορώ να το. Για να το I will try it anyway. Ναι, μπορώ. Ναι, μπορώ να αλλάξω τον gas. Έτσι. Μπορώ να πάω εδώ και να πω ότι το gas limit μου είναι κάτι άλλο. Εδώ που έχει βάλει ένα συγκεκριμένο gas limit με 28 εκατομμύρια. Okay. Μπορώ να βάλω 30, ξέρω, ό,τι θέλω. Εντάξει. Αλλά το πορτοφόλι μου ξέρει, δεν χρειάζεται να το αλλάξω. Ξέρει πόσο gas χρειάζεται να βάλει, γιατί έχει υπολογίσει το compute που χρειάζεται να τρέξει η συγκεκριμένη συνάρτηση. Ναι. Αυτός είναι ο τρόπος. Οπότε δεν με νοιάζει εδώ τον gas. Όταν γράφω τον κώδικα, δεν είναι δουλειά του συμβολέου να κάνει αυτούς τους υπολογισμούς. Αυτή η δουλειά γίνεται off-chain. Πριν καν μπει στην αλυσίδα η συναλλαγή. Ωραία. Τώρα υπάρχει μια λεπτομέρεια. Πες ότι αυτή η τράπεζα έχει 100,5 μονάδες. Σε αποθεματικά. Τι θα συμβεί? Το πρόβλημα είναι ότι δεν θα μπορούμε να τις τα φάμε όλα. Όχι, εντάξει. Είπαμε. Θα χαλάσει εντελώς. Θα σπάσει. Θα σπάσει εδώ πέρα αυτό. Γιατί κοίτα τι γίνεται. Έχει 100,5. Και εγώ ναι, τα τρώω ένα-ένα, αλλά όταν θα φάω ένα, κάποια στιγμή θα μείνει στο 1,5 η τράπεζα. Θα κληθεί αυτή εδώ, αυτό θα είναι θετικό, θα φάω ένα ακόμα, θα μου δώσει ένα ακόμα, θα έχει μείνει στο μισό και μετά θα κληθεί αυτό εδώ, θα δει ότι αυτό είναι θετικό, γιατί είναι μισό και θα πάει να κάνει withdraw, αλλά όταν θα κάνει το τελευταίο withdraw, τι θα γίνει? Θα πάει να μου δώσει ένα εμένα και αυτό θα κάνει fail, οπότε θα χάσω όλη την επίθεση. Ναι, άρα θα το βάλω μεγαλύτερο του ένα ίσως. Ναι, μπορώ να βάλω εδώ ένα ether ας πούμε και να βάλω εδώ ένα require, το message value είναι ακριβώς ένα ether και να τα πάρω ένα-ένα. Εντάξει. Ναι, ακριβώς. Οπότε εδώ θα μείνουν οι υποδιαιρέσεις που είναι κάτω από ένα έθερ, ας πούμε. Ναι, σωστά. Ναι, οπότε δεν τα έχω φάει όλα. Έχω αφήσει 0,5 μέσα. Μπορείτε να σκεφτείτε πώς μπορώ να τα φάω όλα κυριολεκτικά. Χωρίς να μείνει ούτε λιγάκι, ούτε λίγο χρήμα εδώ πέρα. Θα πρέπει να κάνω και μια μικρότερη κατάθεση αργότερα, ας πούμε. Οκ.
Cool. Ναι, αυτό που θέλω να σημειώσω εδώ πέρα είναι ότι αυτές εδώ οι κλήσεις που γίνονται, που είναι αυτή η αμοιβαία αναδρομή, δεν αφορά κάποιο είδους race condition ή ότι έτρεξαν τα πράγματα παράλληλα ή ότι έτρεξαν τα πράγματα ταυτόχρονα. Εντάξει, δεν γίνεται κάτι τέτοιο εδώ πέρα. Κάθε συναλλαγή τρέχει εντολές τη μία μετά την άλλη σειριακά. Αυτό που γίνεται είναι ότι όταν καλώ τη withdraw balance, καλεί τη withdraw balance, με καλεί εμένα, καλούμε εγώ, μετά καλώ εγώ τη withdraw balance, εντάξει, σειριακά σε ένα call stack το οποίο αυξάνεται. Άρα δεν μιλάμε για κάτι περίεργο, multi-threading, δεν ξέρω και εγώ, race condition, δίκτυα και τέτοια, τίποτα από όλα αυτά. Είναι μια συναλλαγή η οποία τρέχει μια γραμμή κώδικα μία μετά την άλλη, εντάξει, δεν τρέχουν παράλληλα, τίποτα παράλληλο. Είναι δύο συναρτήσεις που καλεί απλά η μία την άλλη. Εντάξει. Αυτό είναι πολύ cool attack. Έχουν κλαπεί πάρα πολλά χρήματα με αυτόν τον τρόπο. Βασικά, ναι, αρκετά εκατομμύρια από το The DAO κλάπηκαν πολύ κοντά σε αυτό εδώ. Διαβάστε το blog του. Είναι ο Amin Gülsirer, είναι αυτός που έχει γράψει. Είναι στο Cornell. Και άμα βρείτε το The DAO στο Hacking Distributed, έχει γράψει πολύ ωραία την ιστορία του τι έγινε και τεχνικές λεπτομέρειες, μπορείτε να το δείτε. Είναι αρκετά κοντά σε αυτό που λέμε εδώ πέρα. Okay, εντάξει, είναι λίγο δύσκολα τα αυτό, αν δεν το έχετε ξαναδεί. Περιλαμβάνει αρκετά πράγματα, περιλαμβάνει λεπτομέρειες του πώς καλεί η solidity, ας πούμε, πώς λειτουργεί το gas, πώς αλληλεπιδρούν δύο διαφορετικά συμβόλαια, εντάξει. Είναι λίγο περίπλοκο, οπότε θέλει λίγο εξάσκηση, μην το πάρετε από φόβο. Θέλω να το ξαναδείτε προφανώς. Λοιπόν, ωραία. Εντάξει, οπότε αυτό είναι το παράδειγμα που έχει εδώ ο Χρήστος. Αλλά εντάξει, νομίζω βοήθησε που το γράψουμε σε κώδικα λίγο πιο προσεκτικά. Αντί να το κρατήσουμε στις διαφάνειες. Εντάξει, οπότε λέει ότι εδώ είναι το πρόβλημα. Έτσι είναι το re-entrancy και νομίζω ότι έχει και ένα ωραίο σχήμα με το πώς δουλεύει. Που είναι αυτό εδώ. Και τι λέει, ο attacker, είναι αυτό που κάνουμε βασικά, ο attacker ελέγχει το contract A, το contract A καλεί το withdraw καλεί το fallback, στέλνοντας ETH, ξανακαλεί και αυτή είναι μια διαδικασία η οποία λουπάρει και αδειάζει όλα τα αποθυματικά. Ωραία, και μας το δείχνει εδώ και σε σχήμα ο Χρήστος, εντάξει, το είδαμε νομίζω αυτό. Ωραία. Λοιπόν, να μια λύση, πολύ απλή για να διορθώσω το πρόβλημα, που λέει ότι, κοίτα να δεις, πριν στείλεις τα χρήματα, μηδένισε το ποσό που έχει ο ιδιοκτήτης. Αυτό είναι η πρώτη λύση. Εντάξει. Δηλαδή, αν δείτε, εξαρτάται πάρα πολύ από το γεγονός ότι έτρεξε πρώτα το ένα και μετά το άλλο. Αλλά άμα τα αλλάξουμε σειρά, είμαστε OK. Πρώτη παρατήρηση. Αυτή η παρατήρηση έχει πλέον όνομα, σαν μοτίβο στο κώδικα Solidity, λέγεται Check Effects Interactions Pattern. Και τι λέει, πρώτα κάνω οποιοδήποτε ελέγχος ότι όλα είναι καλά. Εντάξει, στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν έχω κάποιον έλεγχο, αλλά στο παράδειγμα που είχαμε με το withdraw που έχει κάποιο άλλο ποσό, θα κάνουμε require ότι το ποσό είναι εντάξει. Αυτό είναι το checks κομμάτι. Το δεύτερο είναι το effects, το οποίο λέει ενημέρωσε το state, μηδένισε τα balances, ενημέρωσε το τοπικό state να σημειώσεις ότι αυτό συνέβη. Εντάξει. Αυτό είναι το effects. Και το interactions είναι η αλληλεπίδραση με άλλα συμβόλαια, όπου στέλνει όντως τα χρήματα. Εντάξει. Αυτή είναι η μία αλλαγή που μπορούμε να κάνουμε. Η δεύτερη αλλαγή είναι... προτείνει εδώ ο Χρήστος, είναι μην χρησιμοποιήσετε την call, χρησιμοποιήσετε την transfer ή τη send. Το οποίο, ναι μεν ας πούμε καλή ιδέα, απλώς μας περιορίζει λιγάκι σε αυτό που είπα, ότι άμα ο παραλήπτης είναι ένα συμβόλαιο, μπορεί να υπάρξει, το περιορίζω στο τι ελευθερία κινήσεων έχει, εντάξει. Αλλά παρόλα αυτά, υπάρχει αυτή η διαδικασία που λέγεται pull push, η οποία τι λέει, ας το δείξουμε λίγο στο κώδικα αυτό. Λέει εδώ ο Χρήστος, κοίτα, μην κάνεις εδώ το call αυτό, κάνε απλά send. Και όταν έρθει η ώρα να κάνεις αυτό το send, πρώτα απ' όλα μπορεί εδώ το συμβόλαιο, τη στιγμή που κάνει withdraw, να τρέξει ό,τι θέλει,
Εντάξει, αντί να το τρέξει στο callback, μπορεί να το τρέξει αμέσως μετά το withdraw. Άρα δεν είναι ότι περιορίζεσαι ιδιαίτερα, μπορείς να γράψεις αυτά τα πράγματα εδώ μέσα. Αυτό είναι η μία περίπτωση. Η άλλη είναι ότι καλείς τη withdraw κάποια στιγμή και αργότερα καλείς μια άλλη συνάρτηση η οποία σημειώνει ότι έγινε το withdraw. Οπότε, για να είμαστε έτσι πιο ασφαλείς και σίγουροι, μπορούμε απλά να κάνουμε send. Εντάξει. Δεν έχει, ας πούμε, τη δύναμη που έχει ένα call. Μας δίνει έτσι αρκετές ωραίες δυνατότητες για αλληλεπίδραση ανάμεσα σε συμβόλαια, αλλά είμαστε αρκετά πιο σίγουροι ότι όλα θα πάνε καλά, δεν έχω re-entrancy. Τώρα, αν δείτε τα πιο πρόσφατα συμβόλαια που γράφονται σε DeFi, αλληλεπιδρούν με τρόπο που κάνει call, γιατί δίνει πολύ μεγάλη δύναμη αυτό το πράγμα, και έχουν άλλους τρόπους να περιορίζουν το re-entrancy. Αυτό που κάνουν είναι, να σας το δείξω και αυτό γιατί είναι έτσι αρκετά ωραίο, είναι το εξής. Θα κάνω ένα call εδώ. Ας δούμε έναν τρόπο που δεν τον έχει ο Χρήστος στις διαφάνειές του. Έτσι, για να το δούμε αυτό πώς μοιάζει. Λοιπόν, κάνω αυτό το require, κάνω αυτό το call γιατί θέλω να έχω αυτή τη δυνατή αλληλεπίδραση, αλλά θέλω να μην έχω re-entrance. Οπότε αυτό που μπορώ να κάνω εδώ είναι ένα boolean public bool re-entrance guard, το οποίο είναι false. Αρχικά, είναι false από μόνο το αρχικά, γιατί η μνήμη μου αρχικοποιείται στο 0, οπότε δεν χρειάζεται να κάνω κάτι. Και τι λέω εδώ πέρα, εδώ, require re-entrance guard to, να είναι false. Ας το γράψουμε έτσι. Εντάξει, αυτό false ήταν, false έμεινε, τίποτα. Και τι θα κάνω εδώ πέρα. Θα το κάνω αρχικά true και στο τέλος το κάνω false. Εντάξει. Βγάζει νόημα. Οπότε με το που πάει να γίνει ένα recursion, στην πρώτη κλίση του recursion, αυτό αποτυγχάνει. Γιατί έχει γίνει true εδώ. Αλλά σε όλες τις normal περιπτώσεις, τρέχει μία φορά, γίνεται true, γίνεται false, οπότε αυτό πάντα είναι false. Άρα αυτό δεν έχει κανένα πρόβλημα. Οκ, με αυτό. Να ρωτήσω κάτι για το προηγούμενο. Ναι, με. Είπαμε ότι θα αρκούσε απλά αν κάνουμε swap γραμμή 22-23. Ναι. Αυτό. Αυτό θα αρκούσε. Δεν χρειάζεται να αλλάξουμε το call σε transfer send. Σωστά. Σωστά, σωστά. Όλα αυτά είναι επιπλέον. Γιατί πολλές φορές δεν είναι τόσο απλά αυτά τα bugs. Δηλαδή, αν δείτε όντως την ανάλυση του Γκιούν για το DAO, για το The DAO, θα δείτε ότι δεν ήταν τόσο απλό. Εντάξει, χρειάστηκαν, ας πούμε, κάνα δύο μέρες να το μελετήσουν και να βρούνε πώς ακριβώς αυτό το εκμεταλλευτούν. Ήταν λίγο περίεργο. Οπότε, ναι, καλό είναι να γράφουμε κώδικα που από μόνος του, ας πούμε, είναι ασφαλής από όλες τις απόψεις. Μην είμαστε, ξέρεις, ναι. Όσο μπορούμε, ο κώδικας μας να είναι στιβαρός. Τα checks FX interactions είναι ένα, εντάξει, δηλαδή εδώ θα γινόταν αυτό. Εδώ πραγματικά έχω checks FX interactions, είναι checks εδώ. Εδώ είναι τα effects. Και εδώ είναι τα interactions. Εντάξει, οπότε τα πράγματα που μπορώ να κάνω είναι checks FX interactions. Μπορώ να κάνω, αντί για call, να κάνω send, άμα είναι OK. Άμα δεν μου περιορίζει τις δυνατότητες που θέλω. Και re-entrance guards. Ναι. Και υπάρχει μια βιβλιοθήκη που λέγεται Open Zeppelin. Η Open Zeppelin έχει πάρα πολλά βασικά smart contracts, libraries. Για να το δούμε. Που μπορείτε να τα χρησιμοποιήσετε για να γράφετε smart contracts. Κάνετε import εδώ τις δικές τους βιβλιοθήκες. Να. Και έχετε κάποια βασικά smart contracts όπως το ERC721 που σας επιτρέπει να φτιάχνετε, ξέρω εγώ, NFTs. Ένα από αυτά τα smart contracts που έχει είναι re-entrance guards έτοιμα. Να το δούμε. Open Zeppelin. Δεν χρειάζεται να το υλοποιήσετε, δηλαδή βάζετε απλά ένα. Για να το δούμε. Re-entrance guard. Κάνετε import απλά το re-entrance guard και μετά λέτε, δηλώνετε δίπλα στο συμβόλαιο ότι είναι non-re-entrant. Οπότε ο τρόπος που θα το γράφαμε στο συγκεκριμένο εδώ contract θα ήταν εδώ non-re-entrant. Και τελειώσαμε. Εντάξει, οπότε πλέον με τέτοιες βιβλιοθήκες αυτά τα πράγματα γίνονται αρκετά πιο εύκολα, αρκεί να ξέρω τι πρέπει να το γράψω. Ναι. Ωραία.
Okay. Άμα είναι κατανοητό, να πάμε να δούμε και κάποια ακόμα πραγματάκια. Νομίζω κυρίως αυτά ήθελα να σας πω από ATAX. Έχω διάφορα ακόμα, αλλά αυτό ας πούμε είναι το πιο δύσκολο. Τα υπόλοιπα είναι ψηλό απλά. Οκ, okay, πάμε να δούμε κάποια ακόμα πράγματα. Εντάξει, υπάρχουν κάποια θεματάκια με overflows όταν κάνω προσθέσεις και αφαιρέσεις και τέτοια. Υπάρχει μια βιβλιοθήκη του SafeMath, η οποία, του OpenZeppelin που λέγεται SafeMath, που τα διορθώνει αυτά, αλλά και καινούργιες εκδόσεις της Solidity τα έχουν διορθωμένα αυτά, οπότε άμα χρησιμοποιείτε μια νέα έκδοση της Solidity δεν χρειάζεται να ανησυχείτε για αυτά. Το Delegate Call θα έλεγα ας το αφήσουμε. Λοιπόν, τώρα είδαμε λίγο για μηνύματα και για transactions. Το message sender το χρησιμοποιήσαμε. Υπάρχει και κάτι άλλο που λέγεται transaction origin, που είναι ποιος έκανε το transaction, όχι ποιος έκανε το μήνυμα. Εδώ πέρα βλέπετε ο A, που είναι ένα personal account, κάλεσε το B και το B κάλεσε το C. Είναι όπως ο Διονύσης κάλεσε το attacker και το attacker κάλεσε το bank. Το message sender, όταν φτάνει στο C, είναι το B, προφανώς, έτσι, γιατί αυτός είναι που ξεκίνησε το μήνυμα. Και όταν ο B καλείται από τον A, το message sender είναι το A, αλλά το transaction origin δεν αλλάζει. Οπότε αυτό είναι κάτι που επίσης μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για να βρείτε τον αρχικό άνθρωπο που σας κάλεσε. Και επίσης κάτι που μπορείτε να κάνετε είναι να ελέγξετε αν το TX origin είναι ίσο με το message sender, για να τσεκάρετε αν σας κάλεσε συμβόλαιο ή άνθρωπος. Εντάξει, οπότε... Okay, ας το προσπεράσουμε και αυτό. Το CheckSFX Interaction το είπαμε, το Pullover Push πάνω κάτω το είπαμε, είναι ότι κάνω όσο το δυνατό λιγότερα χρήματα όταν μου στέλνουν χρήματα, κάνω τα δυνατό λιγότερα πράγματα όταν μου στέλνουν. Αυτό που θέλω να κλείσω σήμερα, είναι το Front Running, που είναι ένα πολύ ενδιαφέρον, με πολύ ενδιαφέρουσα κλάση από ATAX και έχει να κάνει με, με τη σχέση του consensus επίπεδου με τα smart contracts. Και τι λέει βασικά, λέει το εξής, ότι όταν είμαι ένας miner και φτιάχνω ένα block με transactions, αυτό που κάνω είναι βάζω μέσα τα transactions που θέλω, ό,τι μου αρέσει βάζω, σαν miner, δεν έχω περιορισμούς, αρκεί να σέβομαι τα gas limits του block, έτσι, και των transactions. Αλλά επειδή οι miners συνήθως θέλουν να μεγιστοποιήσουν το κέρδος τους, αυτό που κάνουν είναι ταξινομούν τις συναλλαγές με βάση το gas price, πρώτα οι πιο ακριβοί και μετά οι πιο φθηνές. Και επειδή υπάρχει ένα gas limit, βάζουν αυτές που χωράνε. Και τις υπόλοιπες δεν τις βάζουν, ώστε να πάρουν τα περισσότερα χρήματα που μπορούν. Άρα η πρώτη συναλλαγή θα είναι αυτή που πληρώνει περισσότερο, η δεύτερη αυτή που πληρώνει λίγο λιγότερο, η τελευταία συναλλαγή δεν θα είναι αυτή που πληρώνει λιγότερο από όλες, θα είναι η τελευταία που χωράει και πληρώνει λιγότερο ανάμεσα σε αυτές. Εντάξει, γίνεται ένα τέτοιο sorting. Αυτός είναι ένας απλοϊκός τρόπος να λύσει κανείς το knapsack πρόβλημα. Το να βρω τις ιδανικές συναλλαγές να τις βάλω σε ένα block είναι NP hard, αλλά αυτό είναι αρκετά κοντά, ας πούμε. Εντάξει. Αυτό νομίζω βγάζει νόημα, έτσι, από πλευράς κινήτρων. Τώρα τι γίνεται. Όταν μπουν δύο συναλλαγές στο mempool, σας θυμίζω το mempool είναι το σύνολο των συναλλαγών που περιμένουν να μπουν σε block και δεν έχουν μπει ακόμα. Το οποίο το χρησιμοποιεί ο miner για να φτιάξει το block του. Όταν δύο συναλλαγές μπουν στο mempool και έχουν διαφορετικό gas price, θα μπουν στη σειρά με το gas price τους. Στη συγκεκριμένη περίπτωση εδώ η καλή έχει στείλει ένα transaction με 2 Guay gas price και ο κακός έχει στείλει ένα transaction με 50 Guay gas price. Ο miner θα κάνει, ανεξαρτήτως του πότε έλαβε το ένα και πότε έλαβε το άλλο transaction, θα πάει να το βάλει στη σειρά πρώτα το ακριβό και μετά το φθηνό. Εντάξει, οπότε θα καταλήξουν να είναι κάπως έτσι. Πρώτα το κόκκινο και μετά το μπλε. Εδώ η παρατήρηση είναι η εξής, ότι όταν η μπλε γυναίκα εδώ πέρα στείλει αυτό το μπλε transaction, ο κακός θα το δει αυτό το transaction στο δίκτυο. Θα το δει αυτό το transaction στο δίκτυο και αφού το δει και το καταγράψει ο ίδιος στο mempool του, μπορεί να φτιάξει το κόκκινο transaction και να το στείλει εκ των υστέρων, ετεροχρονισμένα. Και να φροντίσει να έχει μεγαλύτερο gas price από το μπλε και να χρησιμοποιήσει δεδομένα που είδε στο μπλε για να κάνει το κόκκινο. Εντάξει. Άρα να φροντίσει, αφότου δει μια συναλλαγή, να κάνει μια συναλλαγή η οποία θα καταγραφεί σε προηγούμενο χρόνο εν τέλει όταν θα φτάσει στο blockchain. Αυτό εδώ είναι το κόλπο. Εντάξει. Αυτό από μόνο του δεν είναι κάποιο πρόβλημα, με την έννοια ότι εντάξει, άμα η μπλε συναλλαγή, ξέρω εγώ, απλά μεταφέρει χρήματα, δεν μας νοιάζει τι θα κάνει η κόκκινη.
Αλλά είναι κάτι που πρέπει να το έχουμε υπόψη. Δηλαδή, όταν γράφουμε ένα smart contract, αν εγώ κάνω μια συναλλαγή, πρέπει να σκεφτώ ότι ξέρεις, μπορεί πριν τη συναλλαγή μου να γίνει κάτι το οποίο να χρησιμοποιεί δεδομένα που έχω μέσα στη συναλλαγή μου. Κατά κάποιο τρόπο δεν υπάρχει αιτιατότητα. Εντάξει, αυτό είναι λίγο περίεργο. Αν έχετε συνηθίσει να γράφετε κώδικα σε πιο απλές, σε γλώσσες προγραμματισμού που δεν αφορούν smart contracts, δεν υπάρχουν τέτοια θέματα. Ξέρεις, κατά κάποιο τρόπο, πρώτα καλώ μια συνάρτηση, μετά παίρνω αυτό που υπολόγισε και το χρησιμοποιώ. Εδώ είναι κάπως περίεργο ότι πρώτα καλείται μια συνάρτηση που χρησιμοποιεί δεδομένα από μια άλλη συνάρτηση που έχει κληθεί και μετά. Είναι ανάποδα, ας πούμε, η αιτιατότητα. Είναι λίγο περίεργο. Okay. Και ο miner, βέβαια, ο ίδιος μπορεί να βάλει τις συναλλαγές του όπου θέλει, έτσι, ό,τι θέλει κάνει εκεί πέρα. Δηλαδή, εδώ τώρα ξέρω εγώ, υπάρχουν δύο χρήστες, ο Move και η Μπλε. Ήρθε ο Miner, έφτιαξε δύο transactions, μπορεί να έχουν και μηδέν gas price αυτά. Τα βάλε πρώτα. Ό,τι σειρά θέλει βάζει, έτσι κι αλλιώς. Οπότε ο ίδιος ο Miner μπορεί να μας κάνει front run. Αυτή η επίθεση λέγεται front running. Okay. Να δούμε ίσως ένα παράδειγμα εδώ πέρα. Βασικά, ένα πιο απλό παράδειγμα θέλω να δω από αυτό. Δεν θέλω να δω το περίπλοκο. Να σας γράψω ένα πολύ σύντομο, το οποίο τι λέει, ένα contract name, ας το πούμε name. Θέλω να φτιάξω μια υπηρεσία η οποία να κάνει τη δουλειά της ονοματοδοσίας DNS και να θυμάται ποιος έχει ποια ονόματα. Δηλαδή θέλω να φτιάξω εδώ ένα mapping που να με πάει από, τι θέλω, θέλω να πω ότι ένα συγκεκριμένο string θέλω να ανήκει σε κάποιον ιδιοκτήτη, εντάξει, και αυτά είναι τα names. Άρα θέλω εγώ σαν Διονύσης να αγοράσω το Διονύσης.com. Ο Πέτρος μπορεί να θέλει το δικό του προσωπικό site κτλ. Οπότε θέλω να τα καταγράψω όλα αυτά σε ένα smart contract και να επιτρέψω πληρωμές. Οπότε θέλω να μπορώ να κάνω register. Το register είναι payable. Έχει κάποια τιμή. Τι λέει εδώ πέρα. Το value έχει το minimum price, ξέρω εγώ. Και θέλω να αγοράσω ένα domain. Είναι με αυτό ένα const, ένα uint min price, το οποίο είναι, ξέρω εγώ, ένα ether. Και μετά τι λέει εδώ πέρα, βάζω το όνομα που θέλω να αγοράσω και το δίνω, εντάξει. Τι λέει εδώ πέρα, στα names, το name του συγκεκριμένου ανήκει στον μέσα sender, εντάξει. Αυτό, και μπορεί να έχω και κάποιο transfer που το στέλνω σε κάποιο, στέλνω ένα όνομα σε έναν receiver, ξέρω εγώ, ok. Και τι μπορώ να κάνω εδώ πέρα, να πω ότι require ότι το όνομα ανήκει σε αυτόν που ανήκει. Και μετά πάω και το αλλάζω και το δίνω στο receiver, εντάξει. Δηλαδή, δείτε πόσο απλή υπηρεσία ονοματοδοσίας, αλλά παρόλα αυτά μπορώ να πληρώνω, να αγοράζω domain names και ξέρω ποιος είναι ο πραγματικός ιδιοκτήτης ενός domain name με το κλειδί του σε 14 γραμμές. Okay, κατανοητό αυτό, τι κάνει. Ναι. Ωραία. Τώρα εδώ υπάρχει ένα front running, το βλέπετε, το πρόβλημα του front running. Ναι. Ότι κάποιος θα βλέπει το transfer transaction, το register, συγγνώμη. Το register, ωραία. Και θα πάρει να τον καταχωρεί για εκείνο. Μπράβο. Οπότε λέει ο άλλος, ok, δεν χρειάζεται να αγοράσει domains από πριν. Με το που πάει ο Διονύσης, ο οποιοσδήποτε να πάρει κάποιο domain, το βλέπω ότι το θέλει, το παίρνω εγώ. Και μετά θα το πουλήσω. Εντάξει, οπότε εδώ πέρα κατά κάποιο τρόπο, ναι, είναι λίγο προσδόκητο, έτσι. Όταν γράφουμε συνηθισμένο κώδικα δεν υπάρχουν αυτά τα προβλήματα. Κατά κάποιο τρόπο, ναι. Αφού εγώ κάνω register, σαν Ανδρέας, για ένα domain name, ναι. Πώς ο Πέτρος θα το δει πριν από μένα, αφού εγώ το κάνω register αυτή τη στιγμή. Πώς θα το πάρει. Αυτό είναι το πρόβλημα. Ωραία, οπότε τι γίνεται. Α, είναι ότι ο miner πρέπει να το εκδώσει πρώτα, σωστά. Όχι απαραίτητα. Ωραία, πες ότι ο Πέτρος σου κάνει την επίθεση. Ωραία, τι κάνεις εσύ. Εσύ αρχικά, σαν Ανδρέας, φτιάχνεις ένα transaction που καλεί την register και δίνεις το όνομα Ανδρέας. Οκ. Okay. Ωραία. Αυτό το transaction δεν μπαίνει απευθείας στην αλυσίδα. Πρώτα διαδίδεται στο δίκτυο. Το βλέπει ο Πέτρος και είναι στο mempool. Αφού το δει, φτιάχνει ένα άλλο transaction το οποίο κάνει επίσης register. Εδώ θέλουμε να κάνουμε και ένα require ότι δεν είναι register. Έτσι. Ας το κάνουμε. Ότι το names to name είναι το address 0. Δεν το έχει κανείς. Εντάξει. Το βλέπει ο Πέτρος λοιπόν στο transaction και φτιάχνει ένα δικό του transaction το οποίο λέει εδώ πάλι Ανδρέας. Άμα πάει να κάνει αυτό το transaction,
τότε αυτό θα αποτύχει, γιατί το έχεις ήδη εσύ. Αλλά τι μπορεί να κάνει? Μπορεί αυτό το transaction να φροντίσει να εμφανιστεί πιο νωρίς στη λίστα των transactions, όταν έρθει η ώρα να μπει σε block. Τα transactions, η σειρά που εκτελούνται, είναι η σειρά που εμφανίζονται στα blocks. Η σειρά που εμφανίζονται στα blocks αποφασίζεται από τον miner. Ο miner αυτό που θα βάλει πρώτο είναι αυτό που πληρώνει πιο πολύ. Άμα ο Πέτρος πληρώσει περισσότερα fees για το συγκεκριμένο transaction, τότε το δικό του transaction θα μπει πρώτο και το δικό σου θα είναι αυτό που θα αποτύχει μετά. Α, γιατί θα βάλει το όνομά μου, το ίδιο name. Θα βάλει το name το δικό σου, το Πέτρος. Okay, αυτό θα είναι 0 γιατί δεν έχει γίνει ακόμα η δική σου συναλλαγή. Θα καταχωρηθεί στο Πέτρο. Και μετά όταν έρθει η ώρα εσύ ο Ανδρέας να καλέσεις με το όνομα Ανδρέας, αυτό θα αποτύχει και δεν θα μπορείς να το πάρεις. Και θα σου πει ο Πέτρος, άμα θες πλήρωσε τώρα να το πάρεις αυτό το όνομα που ήθελες. Η γραμμή 6 κάνει require. Η γραμμή 6 κάνει require ότι δεν έχει καταχωρηθεί αυτό το όνομα, γιατί όταν καταχωρείται αυτό γίνεται μη μηδενικό, αλλά οι τιμές όλες αρχικοποιούνται στο 0, όπως είπαμε, στο Ethereum. Οπότε λέω ότι εδώ... Άρα να είναι άδειο το name. Να είναι άδειο. Απλά εδώ το κάνω cast στο τύπο address. Sorry, θα λέει address. Το κάνω cast στον τύπο address το 0 για να είναι type compatible αυτά τα πράγματα. Αλλά λέει απλά ότι αυτό δεν υπάρχει. Okay. Εντάξει. Οπότε αυτό είναι το front running. Ναι. Πολύ ενδιαφέρον. Και υπάρχει εδώ και ένα πολύ ωραίο paper που μπορείτε να διαβάσετε που λέγεται Flash Boys 2.0 του Breidenbach. Ναι. Πάρα πολύ ωραίο paper. Μελετάει πρακτικά πώς έχουν γίνει front running και πώς γίνεται front run στο front run, το ένα μετά τον άλλον, ανταγωνίζονται αυτόματα για να πάρουν χρήματα, ξέρω εγώ. Και τα έχει μελετήσει στο αληθινό Ethereum πριν και αρκετά χρόνια αυτό. Είναι κάτι το οποίο λέγεται gas auctions. Κάνει ο ένα τον άλλον front run, όποιο πληρώσει περισσότερο μπαίνει πρώτο και ανταγωνίζονται για το ποιο θα κλέψει πρώτο χρήματα, α πούμε. Πολύ ενδιαφέρον. Okay. Αυτά βασικά ήθελα να σας δείξω από attacks, δηλαδή κυρίως ήθελα να σας δείξω λίγο το front running. Είναι πολύ σημαντικό attack και ναι, το front running είναι πολύ σημαντικό attack, λίγο πιο απλό από το re-entrance. Το re-entrance, εντάξει, έχει ενδιαφέρον, είναι τεχνικά δύσκολο και έχει πολύ μεγάλο αντίκτυπο μέσα στο Ethereum. Αλλά το front running νομίζω είναι πιο ενδιαφέρον, με την έννοια ότι κατά κάποιο τρόπο υπάρχει μια αλληλεπίδραση ανάμεσα στο επίπεδο του smart contract και στο επίπεδο του consensus. Application layer και consensus layer. Αυτό μου φαίνεται εμένα πολύ ενδιαφέρον, γιατί ο κόσμος που γράφει συνήθως smart contracts το βλέπει σαν απλά κώδικα, που δεν είναι έτσι. Δηλαδή αυτός ο κώδικας τρέχει σε μια αλυσίδα και αυτή η αλυσίδα συμπεριφέρεται σαν ένα σύστημα το οποίο δεν μοιάζει με έναν απλό υπολογιστή. Εντάξει. Είναι ένα αποκεντρωμένο σύστημα, τρέχει από πολύ κόσμο, τα πράγματα μπαίνουν σε μια σειρά η οποία είναι απροσδόκητη, δεν υπάρχει αιτιατότητα. Συμβαίνουν διάφορα περίεργα πράγματα. Και εντάξει, το re-entrance, ας πούμε, το λύσαμε εύκολα με ένα re-entrance guard. Ήταν λίγο κάπως ένα θέμα γλώσσης προγραμματισμού. Ενώ εδώ το front running φαίνεται ότι είναι έτσι ένα γενές πρόβλημα που έχει να κάνει με τον τρόπο που γράφω κώδικα σε αλυσίδες γενικά. Αυτό, ας πούμε, είναι αρκετά ενδιαφέρον. Δεν φαίνεται να λύνεται δηλαδή εύκολα. Δεν φαίνεται να μπορώ να φτιάξω, ας πούμε, ένα σύστημα, μια αλυσίδα που να μην επιδέχεται front running. Φαίνεται να είναι ένα πρόβλημα στον τρόπο που γράφουμε κώδικα σε αυτά τα συστήματα γενικά. Έχει να κάνει με τη φύση της αλυσίδας, ότι τα πράγματα μπαίνουν σε μια σειρά η οποία δεν είναι αντικειμενική απαραίτητα. Okay. Αυτά. Εντάξει, θα σας δώσω τις διαφάνειες. Έχουν και διάφορα άλλα πραγματάκια εδώ. Έχουν κάποια παραδείγματα πιο περίεργα με commitments για να αποφύγουμε το front running, τα οποία πάλι δεν δουλεύουν. Μπορείτε να μελετήσετε. Και μπορείτε να διαβάσετε, στο τέλος υπάρχει εδώ ένα κομμάτι για randomness. Υπάρχει ένα ωραίο blog post, το οποίο είναι αυτό εδώ πάλι του Σμαραγδάκη. Λέγεται Bad randomness is even dicier than you think. Που νομίζω τα γράφει έτσι αρκετά καλύτερα από ό,τι θα σας τα έλεγα εγώ και έχει πολύ, πολύ αναλυτικές περιγραφές. Αυτό προαιρετικά, άμα σας αρέσει να διαβάσετε, σας έχω δώσει αρκετά πράγματα. Καλά, εδώ υπάρχουν και διάφορα χρήσιμα links, αλλά σαν αναγνώσματα, ας πούμε, το Mad Max είναι πολύ ωραίο για τα out of gas attacks. Έχει
πολύ πιο ωραία τάξη από αυτά που σας έδειξα. Πολύ, πολύ διασκεδαστικά, ας πούμε, πράγματα. Το bad randomness είναι πολύ ωραίο blog post, αρκετά εύκολο σε σχέση με τα papers. Εντάξει, είναι blog post. Το blog post του Emin Gunsirer για το The DAO είναι πάρα πολύ ωραίο. Αυτά τα τρία, ας πούμε, είναι κάποια πολύ ωραία πράγματα που μπορείτε να διαβάσετε γύρω από αυτά. Ό,τι σας αρέσει, εντάξει, δεν είναι τίποτα υποχρεωτικό από αυτά. Άμα σας αρέσει κάτι, μπορείτε να το διαβάσετε. Η άσκηση που θα βάλουμε δεν θα σχετίζεται με αυτά τα πράγματα, αν χρειαστεί να τα διαβάσετε. Είναι πάνω σε αυτά που πάνω κάτω είπαμε σήμερα. Αυτά, δεν ξέρω αν υπάρχουν απορίες και θα μοιραστώ και τις διαφάνειες. Θα μοιραστώ και τις διαφάνειες, θα τις στείλω στο Χατζικοκολάκι να τις μοιραστεί μαζί σας, να μπορείτε να τις μελετήσετε. Και το βίντεο θα ανέβει κάπου, φαντάζομαι. Το βίντεο ανεβαίνει, ναι, ναι, το κάνουμε recording. Νομίζω. Το ξεκίνησα, δηλαδή, όταν ξεκινήσαμε, όχι. Ναι, ναι, γίνεται recording, απλά. Ναι, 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 ανέβει, εννοείται. Από το link, τέλος πάντων. Ναι, ναι, ναι. Θα το στείλω στο Χατζικοκολάκι να το ανεβάσει. Μαζί με τις διαφάνειες, οπότε μπορείτε να το δείτε. Φαντάζομαι το θέλετε γιατί λίγο με τις ζώνες ώρες εδώ δεν συγχρονιζόμαστε πάρα πολύ καλά. Εδώ είναι πρωί, εκεί είναι απόγευμα. Φαντάζομαι εσείς μπορεί να θέλετε να βγείτε. Κάποιοι θέλουν να το δουν εκτενοχρονισμένο, εντάξει. Οπότε εννοείται θα το ανεβάσουμε και σύντομα, όσο το δυνατόν συντομότερο θα το ανεβάσω. Και θα σας στείλω και τα links να... αν θέλετε να διαβάσετε περισσότερα γύρω από αυτά. Γενικά νομίζω είναι φουλ ενδιαφέροντα πράγματα αυτά. Έχει πάρα πολύ ζουμί το πράγμα. Είναι τεράστιος χώρος έτσι πλέον. Έχει πάρα πολλά πράγματα να μελετήσετε. Και ταυτόχρονα έχει πολύ καινούριος χώρος, οπότε υπάρχουν πολλά έτσι, low hanging fruits. Υπάρχουν πάρα πολλά τάξη που πραγματικά υπάρχουν ακόμα. Μπορείτε να τα κάνετε, ας πούμε, σχεδόν. Και υπάρχει και πολλή δουλειά να γίνει στο να τα εξασφαλίσουμε αυτά τα συστήματα να δουλεύουν. Να δουλεύουν καλά και να δουλεύουν σωστά. Οπότε, ναι, και πολλή έρευνα στο να γίνουν σωστά τα εργαλεία για να γράφουμε κώδικα, ας πούμε, χωρίς να χρειάζεται να σκεφτόμαστε όλα αυτά. Υπάρχει πάρα πολλή δουλειά γύρω από την ασφάλεια σε όλα αυτά. Ελπίζω να σας φάνηκε ενδιαφέρον. Αυτά είχα να πω. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποιο σχόλιο ή ερώτηση για να κλείσουμε. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω γραφειοκρατικά που λέει ο λόγος. Αυτό είναι η τελευταία διάλεξη πάνω σε. Ναι, από όσο ξέρω θα είναι η τελευταία διάλεξη, γιατί ο Χατζικοκολάκης νομίζω δεν ασχολείται πάρα πολύ με blockchains. Οπότε, ναι, είπαμε να το κάνουμε ο Δημήτρης και εγώ αυτό, που κάνουμε και έρευνα σε αυτό. Δεν νομίζω να υπάρχει κάτι άλλο, αλλά πρέπει να συνεχίσετε με το διδάσκοντα βασικά του μαθήματος, γιατί δεν ξέρω ακριβώς τι σχέδια έχει. Άρα δεν μπορείτε να μας πείτε και ακριβώς αν θα μπει μια εργασία παραπάνω. Θα μπει μια εργασία, γιατί θα την οργανώσουμε εμείς με τον Δημήτρη αυτή. Μια εργασία πάνω σε smart contracts και blockchains. Τώρα στο υπόλοιπο μάθημα δεν ξέρω τι άλλες εργασίες θα υπάρχουν. Okay. Αυτό. Εντάξει, χάρηκα παιδιά, καλό απόγευμα, ευχαριστώ πολύ και... Σας στέλνουμε το υλικό σε μια ανακοίνωση. Γεια σας, καλό βράδυ. Ευχαριστούμε και εμείς. Καλή συνέχεια. Γεια χαρά.